Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε και στις απόψινές παρεμβάσεις. Πριν από λίγη ώρα ολοκληρώθηκε η συνάντηση του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη με τον Τούρκο Πρόεδρο τον Ταγίπ Ερντογάν στη Νέα Υόρκη στο περιθώριο της Γενικής Συνέλευσης των Ηνωμένων Εθνών. Μια συνάντηση η οποία ήταν μεν γνωριμίας, αλλά αν κρίνουμε από τη διάρκεια της, καθώς ξεπέρασε τα 45 λεπτά, μπήκε και στην ουσία θεμάτων που αφορούν τις δύο χώρες μας. Δεν υπάρχει κάποια αναλυτική επίσημη ενημέρωση. Υπάρχει όμως από ελληνικής πλευράς η διαρροή ότι η συνάντηση αυτή έγινε σε πολύ καλό κλίμα, κάτι το οποίο φαίνεται να επιβεβαιώνεται και από την άλλη πλευρά. Ήταν έτσι κι αλλιώς αναγνωριστική, αφού ήταν η πρώτη συνάντηση του Τούρκου Προέδρου με τον Έλληνα Πρωθυπουργό. Γίνεται όμως σε μια ιδιαίτερα κρίσιμη συγκυρία, σε μια συγκυρία κατά την οποία αφενός η Τουρκία κλιμακώνει τις προκλήσεις της και στο θέμα της Κυπριακής ΑΟΣ και στο Αιγαίο, αλλά βεβαίως είναι ανοιχτό και το προσφυγικό και μεταναστευτικό, στο οποίο είναι βαρύνων ο ρόλος τον οποίο διαδραματίζει η γειτονική μας χώρα. Θα τα δούμε σε λίγο αυτά, διότι στις Ηνωμένες Πολιτείες, ξέρετε, κυριαρχεί αυτό το σοκ το οποίο έχει προκληθεί με την απόφαση της Βουλής των Αντιπροσώπων να ξεκινήσει έρευνα για τον Αμερικανό Πρόεδρο Ντόναλντ Τραμπ για προδοσία. Μια έρευνα η οποία είναι πιθανόν να οδηγήσει και σε πρόταση μομφής. Δεν είναι κάτι σύνηθες αυτό. Έχει γίνει άλλες δύο φορές στο παρελθόν για Αμερικανούς Προέδρους. Η τρίτη φορά που επιχειρήθηκε να γίνει ήταν με τον Πρόεδρο Νίξον, αλλά δεν έφτασαν καν στο σημείο να την καταθέσουν την πρόταση μομφής, διότι τότε παραιτήθηκε ο Πρόεδρος. Οι εξελίξεις αυτές άλλωστε ήταν που οδήγησαν και στην ακύρωση του ραντεβού το οποίο επρόκειτο να έχει ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας με τον Αμερικανό Πρόεδρο, καθώς λίγες ώρες πριν γίνει αυτή η συνάντηση προέκυψε η ευνίδια εξέλιξη με τον Τραμπ. Κατά τα άλλα, στην εσωτερική επικαιρότητα ανεβαίνει το θέμα της Νοβάρτης και φαίνεται ότι από κοινοβουλευτικής πλευράς επιταχύνονται οι διαδικασίες και δεν θα αναμείνει η κυβερνητική πλειοψηφία την επιστροφή του Πρωθυπουργού από τις Ηνωμένες Πολιτείες για να καταθέσει την πρόταση για την σύσταση προκαταρκτικής επιτροπής. Αλλά οι πληροφορίες λένε ότι αυτές τις ώρες συντάσσεται το κατηγορητήριο και είναι πιθανό, αν όχι αύριο, το αργότερο μέχρι την Παρασκευή, να έχει κατατεθεί η πρόταση για την προκαταρκτική επιτροπή. Κατά τα άλλα, οι κατηγορίες που ανταλλάσσουν οι πρωταγωνιστές της υπόθεσης είναι πολλές, βαριές και σοβαρές. Θα τα δούμε, διότι έχουμε και γι' αυτό αναλυτικό ρεπορτάζ. Και βέβαια υπάρχει μεγάλη κινητικότητα στα θέματα της οικονομίας. Υπάρχουν προβλήματα με τον συμψηφισμό των οφειλών στην εφορία. Θα τα δούμε, γιατί θα έχουμε στη διάρκεια της εκπομπής την βοήθεια και του Ειδικού Συμβούλου της Ομοσπονδίας Εφοριακών Υπαλλήλων να μας εξηγήσει γιατί χιλιάδες φορολογούμενοι οι οποίοι έχουν λαμβάνει πίσω από την εφορία δεν παίρνουν τα χρήματά τους. Θα δούμε τι γίνεται με την ανάρτηση των εκαθαριστικών των συνταξιούχων που η κυβέρνηση είχε υποσχεθεί ότι θα γινόταν σήμερα, αλλά φαίνεται ότι τελικά μάλλον δεν κατέστη δυνατό να γίνει και θα προσπαθήσουμε να μάθουμε πότε επιτέλους οι συνταξιούχοι που 9 ολόκληρους μήνες δεν μπορούν να δουν ποιες είναι οι κρατήσεις τους και πώς έχουν διαμορφωθεί οι συντάξεις τους με την αλλαγή του νόμου Κατρούγκαλου, θα είναι σε θέση να διαφωτιστούν. Έχουμε πολλά και διάφορα να συζητήσουμε, αλλά θα έλεγα να ξεκινήσουμε με το Σωτήρη και με το Δημήτρη και ειδικά από το ρεπορτάζ που έχει ο Σωτήρης για την συνάντηση του Πρωθυπουργού στη Νέα Υόρκη με τον Τούρκο Πρόεδρο. Όπως ακριβώς περιέγραψες, λοιπόν, ήταν σύμφωνα με τον κύριο Μητσοτάκη, ο οποίος αμέσως μετά έδωσε μια συνέντευξη στον Bloomberg και αναφέρθηκε και στη συνάντηση με τον κύριο Ερντογάν. Ήταν μια καλή συνάντηση, καλό κλίμα. Νομίζω ότι η έκπληξη θα ήταν το αντίθετο, γιατί σε αυτού του είδους συναντήσεις, με εξαιρέσεις όπως η τελευταία επίσκεψη Ερντογάν στην Αθήνα, αυτό που βγαίνει στο τέλος καλό είναι προς τα έξω. Οι πρώτες πληροφορίες και από την τουρκική πλευρά δίνουν το ίδιο κλίμα. Μένει να το δούμε, γιατί καμιά φορά έχουμε εκπλήξεις. Συζητήθηκαν όντως σε αρκετό χρονικό διάστημα. Βέβαια, να πούμε ότι μέσα υπήρχαν στη συζήτηση 10 άνθρωποι, 10-12 άνθρωποι, έτσι, οι οποίοι συμμετέχουν στις κουβέντες αυτές και μάλιστα σε πολύ ψηλό επίπεδο από τουρκικής πλευράς. Και από ελληνική πλευρά. Ο εξωτερικών, ο κύριο Δένδια ακριβώ. Ναι, ήταν ο κύριο Δένδια, ήταν ο υπουργό εξωτερικών, ήταν η διπλωματική. Δεν ήταν ο υπουργό άμυνα, ενώ οι Τουρκοί είχαν. Ναι, είχαν τον υπουργό άμυνα, τον κύριο Ακάρε εκεί πέρα. Αυτό θέλω να πω, σε πολύ ψηλό επίπεδο. Λοιπόν, τα θέματα, όπω και ο κύριο Μητσοτάκη συνέχεια, γιατί είχαμε αυτή την ευκαιρία να μάθουμε τι είπε στην συνέντευξή του μετά. Προσφυγικέ ροέ, πολύ σημαντικό θέμα. Όπου η πληροφορία που έχουμε είναι ότι ζητήθηκε από την τουρκική πλευρά να κάνει περισσότερα
προκειμένου να μην έχουμε την εικόνα την οποία έχουμε το τελευταίο διάστημα. Και συμφωνήθηκε να κάνουν και δύο πλευρές ό,τι περισσότερο μπορούν. Μιλάμε τώρα προσφυγικές ροές όχι μόνο στη θάλασσα, αλλά και κυρίως στα απέναντι παράλια. Το Κυπριακό, εκεί βέβαια προφανώς υπήρχε διαφωνία. Δηλαδή, ο κύριος Μητσοτάκης στήριξε πλήρως τις θέσεις του πρόεδρου Αναστασιάδη. Από την πλευρά του, ο κύριος Ερντογάν επέμεινε ότι ο κύριος Αναστασιάδης είναι αδιάλακτος και, να το πω λίγο χοντροκομμένα, τα θέλει όλα δικά του. Αυτή είναι η τουρκική θεωρία για την κυπριακή δημοκρατία. Εγώ στις συναντήσεις αυτές τις ελληνοτουρκικές τόσο υψηλού επίπεδου συνηθίζω να κρατάω πολύ μικρό καλάθι, γιατί όλοι όσοι έχουμε εμπειρία από τέτοιου είδους συναντήσεις, όσο και αν το κλίμα είναι καλό, να κρατήσουμε ένα μικρό καλάθι για να δούμε. Και ειδικά όταν είναι και η πρώτη και είναι και αναγνωριστικού χαρακτήρα. Ακριβώς. Τι θα προκύψει επί της ουσίας κυρίως σε πράγματα που μπορούν να φανούν άμεσα. Γιατί για το Κυπριακό άμεσα δεν μπορεί να φανεί κάτι πολύ γρήγορα. Για το προσφυγικό όμως. Θα έχουμε την ευκαιρία το επόμενο διάστημα να δούμε αν πράγματι αυτή η συζήτηση έφερε κάτι. Δεν ξέρω πάντως, Δημήτρη, αν θα μπορούσε κανείς να έχει ρεαλιστικές προσδοκίες για το προσφυγικό μετά από αυτή τη συνάντηση, όταν είδαμε πώς σκέφτεται ο Ερντογάν και δεν το έκρυψε. Πρόσεξαν όλοι στις τηλεοράσεις του, στην εικόνα τον Ερντογάν στο βήμα της Γενικής Συνέλευσης, να δείχνει και εκείνη την φωτογραφία με το νεκρό παιδάκι από τη Συρία. Ο Ερντογάν θέλει τη ζώνη ασφαλείας στα σύνορα με τη Συρία για να ελέγξει και τους Κούρδους. Θέλει δηλαδή, το διακύβευμα είναι πολύ μεγαλύτερο από αυτό που θα μπορούσε να λύσει μια συνάντηση με τον Έλληνα Πρωθυπουργό, νομίζω εγώ. Καλά κάνεις και το νομίζεις. Προσδοκίες θα μπορούσε να έχει. Όχι φυσικά από τη συγκεκριμένη συνάντηση. Δεν λύνονται στη διεθνή διπλωματία τα θέματα αυτά σε αυτές τις συναντήσεις. Δεν λύνεται καν. Δεν λύνεται απολύτως τίποτα. Η συνάντηση αυτή για μένα είχε τη σημασία του ακριβώς επειδή ο Κυριάκος Μητσοτάκης θα δει με τη νέα του ιδιότητα για πρώτη φορά τον πρόεδρο της Τουρκίας. Και η δεύτερη σημασία που θεωρώ εγώ είναι ότι αυτό που είπε ο κ. Βαρδιτσιώτης μπροστά στην κάμερα, on camera, ότι ο στόχος και της παρούσας κυβέρνησης είναι να κρατήσουν ανοιχτούς τους διάβλους επικοινωνίας. Το λέω αυτό γιατί αυτό μας έλεγε και η προηγούμενη κυβέρνηση, όταν ήρθε εδώ ο πρόεδρος της Τουρκίας. Τότε είχε δεχτεί μια κριτική και από την αντιπολίτευση ο κ. Τσίπρας και είχε απαντήσει στην κριτική αυτή ότι η πολιτική δική μας είναι η πολιτική των ανοιχτών διάβλων επικοινωνίας. Εγώ χαιρετίζω και ότι η συγκεκριμένη κυβέρνηση συνεχίζει αυτή την εξωτερική πολιτική. Αυτό πρέπει να κάνουν όλες οι κυβερνήσεις. Αυτό είναι το σωστό κατά τη γνώμη μου και καλά κάνουν και το κάνουν. Αλλά σε ό,τι αφορά τώρα την ουσία, ειδικά σε ό,τι αφορά το προσφυγικό, έχεις απόλυτο δίκιο σε αυτό που λες. Και σε ό,τι αφορά, εγώ θα έλεγα, το ενεργειακό στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο και το Κυπριακό, θα έχουμε λύση, την όποια λύση, θετική ή αρνητική, εγώ ελπίζω να είναι θετική, όταν και εφόσον λυθεί το Συριακό. Εκεί στη Βόρειο Συρία, ειδικά στη Βορειοδυτική Συρία και στη Βορειοανατολική όμως, σε αυτή τη ζώνη ασφαλείας που θέλει να φτιάξει ο Ερντογάν, είναι πάρα πολλοί παίκτες στο παζλ, είναι οι Αμερικανοί, είναι οι Ρώσοι, είναι όσοι έχουν απομείνει οι τζιχαντιστές από το ISIS, είναι οι αραβικές δυνάμεις που μάχονται στο πλάι των Συριακών δυνάμεων του Συριακού στρατού του Άσαντ. Και όλο αυτό το παζλ πρέπει επιτέλους να κουμπώσει, να δούμε με ποιον τρόπο θα κουμπώσει, για να μπορέσει μετά να ανοίξει το μεγάλο θέμα της Νοτιοανατολικής Μεσογείου, των Ενεργειακών και του Κυπριακού και φυσικά να λυθεί και το μεταναστευτικό. Αυτό το οποίο επικαλείται ο Ερντογάν, ότι δηλαδή δήθεν θέλει τη ζώνη ασφαλείας για να διακόψει τις ροές των προσφύγων και μεταναστών, ενώ στην πραγματικότητα θέλει να εξοφελήσει τους Κούρδους. Στην πραγματικότητα δεν θέλει οι Κούρδοι που μένουν στη Βόρεια Συρία και που αυτή τη στιγμή συνεργάζονται με τους Αμερικανούς τα προηγούμενα χρόνια πολεμώντας κατά του ISIS, δεν θέλει να ενωθούν με τους Κούρδους στην νότιο-ανατολική Τουρκία και στο βορειοδυτικό τμήμα του Ιράκ. Αυτό είναι το πρόβλημα του Ερντογάν και αυτό προσπαθεί να λύσει αυτή τη στιγμή. Εγώ λέω απλά ότι αν δεν λυθεί το συγκεκριμένο πρόβλημα, δεν μπορούμε να περιμένουμε κάποια εξομάλυνση της κατάστασης, ειδικά σε ό,τι αφορά το μεταναστευτικό. Συνεπώς πρέπει να βρούμε λύση εκ των ενόντων για το συγκεκριμένο θέμα. Και περιμένω κάποιο ολοκληρωμένο σχέδιο. Ναι, βεβαίως. Να πω δύο πραγματάκια που εμένα μου κάνανε μια εντύπωση. Επειδή έχει τύχει να πάω αρκετές φορές στη Νέα Υόρκη όταν συνεδριάζει το Συμβούλιο, κάθε χρόνο το Σεπτέμβριο γίνονται αυτές οι συνεδριάσεις. Ναι. Στη συνάντηση μου έκανε εντύπωση που δεν υπήρξε ούτε μια κουβέντα όση ώρα οι κάμερες βρίσκονταν και κατέγραφαν. Έστω αυτό το ένα λεπτό. Στην συνάντηση Ερντογάν-Μητσοτάκη δεν υπήρξε ούτε μια κουβέντα μεταξύ τους. Που να την καταγράψουν οι κάμερες, όση ώρα οι κάμερες βρίσκονται αυτό μέσα. Τον εθιμοτυπικό διάλογο τον οποίο κάνουν. Απέφυγαν να κάνουν ακόμα και αυτό τον εθιμοτυπικό διάλογο ασυνήθιστο.
Και το δεύτερο που θέλω να πω επί μετά της ουσίας... από αυτό το επεισόδιο που έγινε με τον Τούρκο Υπουργό Εξωτερικών και τον κύριο Χριστοδουλίδη, φυλάνε όλοι τα ρούχα του. Δεν μίλησαν καθόλου. Δεν είναι καθόλου συνηθισμένο αυτό να μην ανταλλάσσουν, έστω και για τον καιρό μια κουβέντα. Έτσι. Θέλω να σου πω, κάνοντα λίγο το συνήγορο του διαβόλου, ότι ο κύριο Ερντογάν είναι γενικά κλειστό. Δεν τα κάνει τόσο εύκολα. Αλλά έστω μια κουβέντα. Μια κουβέντα. Όταν υποδεχόταν τελευταία φορά στο προεδρικό μέγαρο τον κύριο Τσίπρα, μίλησαν. Εγώ πάντω βλέποντα τη γλώσσα του σώματο, γιατί εμεί οι δημοσιογράφοι έχουμε συνηθίσει να κοιτάμε και πίσω από αυτά που λέγονται, δεν θα έλεγα ότι ήταν σε κακό. Ναι, με τη γλώσσα του σώματος. Ναι, ο κύριος Ερντογάν ήταν πιο συγκρατημένος και πιο χαμογελαστός ο κύριος Μητσοτάκης. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι ο κύριος Ερντογάν από το βήμα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών έκανε μια πολύ σκληρή επίθεση στο Ισραήλ. Τους χάρτες βεβαίως, αλλά έκανε μια πολύ σκληρή φραστική επίθεση στο Ισραήλ. Πάντα το ταυτόχρονα κάνει δεν, πήγε πάντα στο δείπνο προς τιμή των ηγετών όταν είδε πως καθόταν στο ίδιο τραπέζι με τον Αμερικανό πρόεδρο, ο Αιγύπτιος πρόεδρος. Η Τουρκία αυτή τη στιγμή έχει άθλιες σχέσεις με το Ισραήλ, με την Αίγυπτο. Με την Κυπριακή Δημοκρατία που δεν την αναγνωρίζει, δεν έχει σχέση δηλαδή. Έτσι. Και με δική της επιλογή. Και με δική της επιλογή και το να συνεχίζει να τεινάζει στον αέρα τη σχέση και με την Ελλάδα είναι ένα πρόβλημα για αυτήν. Δηλαδή να έχει γύρω-γύρω της τόσα πολλά θέματα. Εγώ δεν έχω συμμερίζομαι. Αλλά δεν είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα ναι, για την Τουρκία. Έχει κι άλλα προφανώς. Έχει κι άλλα. Ότι παγίωσε η εξωτερική πολιτική της γειτονικής χώρας. Έχει μια τέτοια συμπεριφορά. Θέλω να πω ότι οι Τούρκοι το κάνουν αυτό, πολλώνουν πάρα πολύ το κλίμα για να φτάσουν τελικά σε μια λύση. Αλλάζουν. Και ακριβώς λόγω της πόλωσης αυτής, να πάρει όσο το δυνατόν περισσότερα μπορεί. Εκεί λέω εγώ και επισημαίνω ότι είναι ο μεγάλος κίνδυνος για την ελληνική εξωτερική τόσα πολιτική. Μέτωπα ταυτόχρονα δεν έχουν ανοίξει ποτέ. Αν, ναι, πρόσεξε να δεις τι λέω εγώ. Μόνο με τη Ρωσία μιλάμε. Όταν και αν η Τουρκία τα βρει με τους Αμερικανούς, φοβάμαι ότι στο τραπέζι υπέρ της Τουρκίας θα πέσουν πολλά. Θέλω να σου πω ότι ήδη έχει δώσει οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, πέρα από, από τους Patriot και από τα F-35 που θέλει να δώσει, έχει δώσει και μια οικονομική διμερή συμφωνία η οποία θα προβλέπει πακτολό δολαρίων στην Τουρκία. F-35 σταματήσαν. Αυτό είναι και ο μεγάλος κίνδυνος για την ελληνική εξωτερική πολιτική. Μην δώσουν παραπάνω από όσα πρέπει στο Κυπριακό στην Τουρκία για να λυθεί το ενεργειακό. Κάτσε πρώτα να εξομαλυνθούν οι σχέσεις της Τουρκίας με τις Ηνωμένες Πολιτείες, γιατί μάλλον θα αργήσει αυτό. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να καλωσορίσω κοντά μας τον καλό συνάδελφο, τον Σπύρο Λιγερό, είναι ο διευθυντής του SL Press. Σταύρο. Το Σταύρο Λιγερό. Σταύρο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πώς είδες αυτή τη συνάντηση και κυρίως πώς βλέπεις τη συγκυρία όπως έχει διαμορφωθεί στις ελληνοτουρκικές σχέσεις με βάση όλα όσα ήδη σχολιάσαμε? Ακούστε, μια τέτοια συνάντηση είναι χρήσιμη μόνο σε ένα επίπεδο. Να κρατήσει θερμοκρασία στις διμερείς σχέσεις χαμηλά. Δεν υπάρχει περίπτωση, το καταλαβαίνει ο καθένας, η Τουρκία να κάνει πίσω από μια στρατηγική που έχει χαράξει, η οποία είναι γνωστή, δεν την κρίνει, την εκδηλώνει με διάφορους τρόπους. Γι' αυτό δεν αφορά μόνο την Κυπριακή ΑΟΣ, όπου έχουμε και πράξεις, αφορά το Αιγαίο, το έχουμε δει, και ενδεχομένως να έχουμε και προβλήματα κάποια στιγμή στο Καστελόριζο. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι δεν πρόκειται για κάποια παρεξήγηση η οποία κρατάει από το 1973 μέχρι τώρα και που ξέρουμε ότι ας το πούμε έτσι, γεμίζει το σακούλι με τουρκικές επεκτατικές διεκδικήσεις. Κατά καιρούς μπαίνουν διάφορα ζητήματα, αλλά αυτό σημαίνει ότι η ελληνική πλευρά, η οποία βρίσκεται σε δύσκολη λόγω της οικονομικής κρίσης κατάσταση, έχει συμφέρον να κρατήσει τη θερμοκρασία χαμηλά χωρίς να κάνει εκτόσεις στα θεμητά εθνικά συμφέροντα. Αυτός είναι ένας ρεαλιστικός θεμητός στόχος. Όμως, υπάρχει ένα μεγάλο όμως εδώ. Ξέρετε, η Τουρκία διαθέτει ένα μηχανισμό προκλήσης κρίσης. Να το πω πολύ απλά. Αν στείλει τον Μπαρμπαρός ή τον Ρουτς στη θάλασσα του Καστελορίζου να κάνει σεισμικές έρευνες σε περιοχή, θαλάσσια περιοχή, η οποία είναι προφανώς εντός της ελληνικής υφαλοκρηπίδας, έστω και αν αυτή δεν έχει οριοθετηθεί επισήμως, αν το στείλει δηλαδή 8-10 μίλια νότια του Καστελορίζου, καταλαβαίνετε ότι η Ελλάδα δεν μπορεί να αντιδράσει όπως η Κυπριακή Δημοκρατία, που δεν έχει ένοπλες δυνάμεις, είναι υποχρεωμένη να κάνει κάτι. Άρα, να μια συνταγή προκλήσης κρίσης. Κατά συνέπεια, όλα όσα γίνονται για να κρατηθεί
εννοώ τα διπλωματικά ναι. μέσα, για να κρατηθεί η θερμοκρασία χαμηλά. Μπορεί να την αχθούν στον έχουν, αέρα. Ακριβώς, έχουν ένα όριο. Υπάρχει... Γι' αυτό και η Αθήνα ναι. πρέπει να έχει πάντα plan B. Να είναι έτοιμη, να έχει σχέδιο για το πώς θα αντιμετωπίσει ένα τέτοιο τουρκική πρόκληση. Υπάρχει κάποια ρεαλιστική προσδοκία που μπορούμε να έχουμε ότι ο Ερντογάν μπορεί να μεταβάλει στάση στο προσφυγικό και να κλείσει εκ νέου τις τρόφιγγες, τις οποίες είναι φανερό πια ότι τις έχει απελευθερώσει? Ακούστε, είναι ξεκάθαρο. Νομίζω ότι εκβιάζει την Ευρωπαϊκή Ένωση και ταυτόχρονα καταπονεί την Ελλάδα. Με να πάρω δύο τριγώνια. Τώρα, διαπραγματεύτηκε και πήρε κάποια ανταλλάγματα οικονομικά. Δηλαδή ένα μεγάλο κομμάτι από τα χρήματα που δίνει η Ευρωπαϊκή Ένωση θα τα χειρίζεται η τουρκική κυβέρνηση και όχι ΜΚΟ και άλλοι οργανισμοί όπως... Κάτι το οποίο δεν μπορεί να κάνει η Ελλάδα. Κάτι το οποίο δεν μπορεί να κάνει η Ελλάδα, η οποία είναι χώρα μέλος. Ακριβώς, της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι χώρα μέλος και αυτό δείχνει πολλά πράγματα για το πώς κινείται η Ευρώπη. Δεν είναι της ώρας όμως να τα πούμε. Ναι, ναι, ναι. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι πέρα από το τι θα κάνει η Τουρκία στο ζήτημα του προσφυγικού παύλα μεταναστευτικού, γιατί είναι και τα δύο ζητήματα, πρέπει να δούμε τι θα κάνει η Ευρώπη και να το δούμε εμείς, οι οποίοι είμαστε χώρα πύλη. Εννοείς να πιέσουμε και εμείς την Ευρώπη. Ακριβώς, και μπορούμε να έχουμε συμμαχίες προς αυτή την κατεύθυνση. Γιατί υπάρχει δυνατότητα να έχουμε συμμαχίες οι οποίες να οδηγήσουν. Καταρχήν το γεγονός ότι το προσφυγικό μεταναστευτικό είναι ένα από τα κύρια πολιτικά ζητήματα σε πολλές χώρες μέλη και δεν υπάρχει κοινή μεταναστευτική πολιτική. Κοινή. Εξοπλισμένη με πόρους και με αποφάσεις που να δεσμεύουν όλους. Κάτι λέει. Δεύτερον, θέλω να σας πω ένα πολύ απλό πράγμα. Προφανώς δεν μπορεί να σφραγίσει τα θαλάσσια σύνορα. Mm-hmm. Μπορείς όμως να εντείνεις την φύλαξή τους, άρα να περιορίσεις τις ζωές, αλλά το σημαντικότερο, μπορείς να οδηγήσεις τα πράγματα σε μια κατάσταση, και εδώ υπάρχει και μεγάλη ελληνική ευθύνη, όπου όλες οι αιτήσεις ασύλου να τελειώνουν πολύ γρήγορα, να γίνουν ό,τι χρειάζεται, να πολλαπλασιαστούν οι επιτροπές που κρίνουν. Μάλιστα. Υπάρχει μια τέτοια πρόθεση από ό,τι είδα από την σημερινή κυβέρνηση, για να ξεκαθαρίσει ώστε να ξέρουμε ποιος είναι πρόσφυγας και δικαιούται προστασίας και ποιος είναι οικονομικός παράνομος μετανάστης. Και στη συνέχεια θα έπρεπε και τελειώνω, ως Ευρώπη, γιατί η Ελλάδα δεν μπορεί να το κάνει μόνη της, δεν έχει τη δύναμη να πιέσει το Πακιστάν, τον Μπαγκλαντές, το Αφγανιστάν, να πάρει όλους τους καταλόγους με τους παράνομους, να αναβλώσει τα αεροπλάνα και να επαναπατρίσει παράνομους μετανάστες. Ξέρετε, χαλάμε χρήματα για να έρθουν από αυτές τις χώρες στα ελληνικά νησιά με ελπίδα να βρεθούν στο κέντρο της Ευρώπης. Και πολλά εάν πάρουν το μήνυμα ότι οι περισσότεροι δεν τα καταφέρνουν, θα υπάρξει ένα σημαντικός παράγοντας, ας το πούμε έτσι, αποτροπής του να ξεκινήσουν αυτό το ταξίδι που έχει κινδύνους για τη ζωή τους. Σταύρο Λιγερέ, σε ευχαριστούμε πολύ για την παρέμβασή σου. Να είστε καλά. Και νομίζω ότι μπορούμε στο σημείο αυτό να καλωσορίσουμε εδώ στο στούντιο του Blue Sky τους σημερινούς μας προσκεκλημένους. Είναι ο διευθυντής του γραφείου τύπου της Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Ρωμανός Νίκος. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Ο κύριος Δημήτρης Σακελάρης, μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ. Καλώς ήρθατε, κύριε Σακελάρη. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Και από το Μέρα 25, ο βουλευτής ο κύριος Κρήτων Αρσένης. Καλώς ήρθατε, κύριε Αρσένη. Θα ήθελα μια πρώτη τοποθέτηση από τον κύριο Ρωμανό για αυτό που ακούστηκε και μέχρι τώρα και από τον Δημήτρη τον Χατζηνικόλα και από τον κύριο Λιγερό. Εάν πέραν των προφανών δυσκολιών που υπάρχουν και που υπερβαίνουν τη χώρα μας στο μεταναστευτικό, υπάρχει και κάποιο συγκεκριμένο σχέδιο από την κυβέρνηση για την αντιμετώπιση του? Κοιτάξτε, το πρόβλημα με το προσφυγικό παύλα μεταναστευτικό, τέλος πάντων, είναι ότι η επίλυσή του και η βελτίωση ενός προβλήματος που σε μεγάλο βαθμό κληρονομήσαμε δεν εξαρτάται μόνο από εμάς. Είναι πράγματι, όπως είπατε πολύ σωστά, η αύξηση των ροών που είναι μια πραγματικότητα. Είναι αυτά τα οποία διεκδικούμε από την Τουρκία και νομίζω ότι η σημερινή συνάντηση σε πολύ μεγάλο βαθμό είχε αυτό το στόχο. Είναι επίσης αυτά, για να είμαστε ειλικρινείς και να μιλάμε ανοιχτά, που διεκδικούμε και από τους Ευρωπαίους εταίρους μας, δηλαδή και το διαμοιρασμό αυτού του βάρους.
με ένα δίκαιο τρόπο και μια κοινή πολιτική για το άσυλο σε όλη την Ευρώπη και τη στήριξη στην Ελλάδα ως σύνορα της Ευρώπης και όχι ως σύνορα ελληνικά. Θεωρείτε ότι αυτά θα μπορούσε να τα έχει επιτύχει η προηγούμενη κυβέρνηση? Κοιτάξτε, δεν θα πω γιατί μεγάλα λόγια. Ήταν δεν θα πω σκληρή ότι... κριτική που απίφθινε. Προφανώς η Νέα ήταν σκληρή, αλλά γι' αυτό θέλω να πάω στο δεύτερο σκέλος που εξαρτάται από εμάς. Αυτά είναι που δεν εξαρτώνται 100% από εμάς. Αυτά που εξαρτώνται από εμάς είναι η ενίσχυση της φύλαξης των συνόρων που ήδη και η Frontex έχει ενισχυθεί και οι δυνάμεις οι νατοϊκές και το λιμενικό έχει ενισχυθεί με πλωτά μέσα. Και ο στρατός έχει αρχίσει ήδη... Δεν βλέπουμε όμως να ανακόπτονται οι ροές. Θα σας πω. Ξαναλέω όμως ότι είναι ένας συνδυασμός πραγμάτων. Από τη μία προφανώς υπάρχει αυτό που ξέρουμε όλοι, ότι μόλις δουν ότι ας πούμε αδειάζουν κάποιες θέσεις στη Μόρια, στέλνουν άλλους τόσους και τους πας στην ενδοχώρα. Από την άλλη υπάρχει το σύστημα ασφάλειας με τις θερμικές κάμερες και το καθεξής που δεν είχε ενεργοποιηθεί και εμείς το ενεργοποιούμε, που σου δίνει τη δυνατότητα να βλέπεις τις βάρκες από τα παράλια της Τουρκίας, να βλέπεις όταν προετοιμάζονται να μπουν στις βάρκες, ο χρόνος που μεσολαβεί είναι πολύ μικρός από τα παράλια της Τουρκίας στα πρώτα δικά μας νησιά. Ναι, αλλά όλα αυτά λοιπόν. Στα παράλια της Τουρκίας δεν υπάρχει κάποιος να τους σταματήσει να μην ξεκινήσουν με τις βάρκες. Πράγματι, αλλά αυτό που κάνεις είναι ότι με τη χρήση αυτών των θερμικών καμερών ειδοποιείς, ενημερώνεις. Την πρώτη φορά προφανώς δεν σου λέει κανείς ότι ο Τούρκος θα αντιδράσει θετικά ή θα έχει κάποιο αντίκτυπο θετικό αυτό που κάνεις, τη δεύτερη, τρίτη, αλλά εν πάση περιπτώσει έχεις ένα μοχλό πίεσης και από εκεί. Και ξαναλέω ότι και το μήνυμα που στέλνεις, το να δράσεις αποτρεπτικά και όχι κάνοντας όλη τη χώρα ένα hot spot, αυτό που είναι στο πρόγραμμά μας, έτσι, τα κλειστά κέντρα για παράδειγμα, τα οποία είναι στο πρόγραμμά μας και νομίζω ότι πολύ σύντομα θα τα δούμε να υλοποιούνται. Παρά τις αντιδράσεις από τις τοπικές κοινωνίες που ήδη εκδηλώνονται. Αυτό ακριβώς είναι στο οποίο δουλεύουμε τώρα. Πολλά κλειστά κέντρα η Μυγδαλέζα. Να θα την ξανανοίξετε. Ναι, δεν είναι απαραίτητο. Στην προσπάθεια να κάνετε κάπου αλλού, είδατε πώς αντέδρασε η τοπική κοινωνία. Δεν είναι απαραίτητο πρώτον ότι αυτά γίνονται χωρίς ζήμωση με την τοπική κοινωνία, το αντίθετο. Και δεν είναι απαραίτητο ότι θα πάμε στην πεπατημένη της Αμυγδαλέζας. Μπορεί να είναι αλλά κάποια κλειστά στρατόπεδα, για κλειστά κέντρα. Ήδη έχουν γίνει συζητήσεις για στρατόπεδα και ξαναλέω ότι ό,τι γίνει θα γίνει σε συνεννόηση με τις τοπικές κοινωνίες. Μα ξέρετε τι με προκαλεί εντύπωση. Θέλω να σας ρωτήσω και εσάς ως καινούργια κυβέρνηση. Και με προξενούσε και με την προηγούμενη κυβέρνηση. Το να ελέγξουμε τις ροές από την Τουρκία είναι ανέφικτο. Μου επιτρέπετε να πω το τελευταίο σημείο για να μην μείνει στο ίμιση η εικόνα. Πολύ βασικό είναι η επιτάχυνση της διαδικασίας ασύλου. Εκεί ήδη έχουν πάρθει οι πρώτες πρωτοβουλίες που ξέρετε με την κατάργηση του δεύτερου βαθμού και θα υπάρξουν και περισσότερες προς αυτή την κατεύθυνση. Ώστε να γίνεται γρήγορα ο διαχωρισμός προσφύγων μεταναστών και να επιστρέφουν αυτοί που πρέπει να επιστρέψουν. Το να ελέξουμε τις δουλειές από την Τουρκία είναι ανέφικτο. Δεν έχουμε αυταπάτες. Ο Ερντογάν θα ανοίγει κατά το δοκούν την κάνουλα όπως θέλει και όπως τον επιβάλλουν και τον επιτάσσουν τα συμφέροντα που έχει στο εσωτερικό του και στο εξωτερικό. Η ελληνική πλευρά μου προκαλούσε πολύ μεγάλη εντύπωση και η προηγούμενη κυβέρνηση. Είχε ένα θέμα διαχείρισης ανθρώπινου δυναμικού. Για παράδειγμα, είχε πάρα πολύ λίγους μεταφραστές. Εγώ ποτέ δεν κατάλαβα γιατί, για παράδειγμα, η ελληνική κυβέρνηση δεν προσλάμβανε τους μεταφραστές που έπρεπε και που ήθελε. Δηλαδή, είχε μόνο 80, ας έπαιρνε 1.000. Τα κονδύλια υπήρχαν. Μπορούσε να τα χρησιμοποιήσει και από την Ευρωπαϊκή Ένωση τα κονδύλια. Είχε ένα πρόβλημα με το θέμα των αιτήσεων ασύλου. Δεν εκδικάζονταν γρήγορα. Ας έστεινε μηχανισμούς εντός του δικαστικού σώματος, ταχύρυθμους, ώστε να εκδικάζονται άμεσα. Ας έδινε όσους δικαστικούς μπορούσε. Να αντλήνονται άμεσα αυτές οι αιτήσεις ασύλου. Για το δεύτερο βαθμό δεν θα συμφωνήσω μαζί σας. Δεν έχει πάρθει ακόμα η απόφαση και θέλω να σας πω ότι το ρεπορτάζ από τη Νέα Δημοκρατία λέει ότι δεν θα καταργηθεί ο δεύτερος βαθμός ασύλου, διότι το μήνυμα που πήρατε από την Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν αποτρεπτικό. Ότι αντιβαίνει στο ευρωπαϊκό δίκαιο και θα δημιουργούσε περισσότερα προβλήματα από ό,τι θα έλεγε. Έχω την εντύπωση ότι τα ερωτήματα που θέλει λοιπόν, είναι εύλογα, αλλά μάλλον στον κύριο Σακελάρη. Όχι, μισό λεπτό. Ο κύριος Σακελάρης δεν είναι κυβέρνηση. Ναι. Ο κύριο Σακελάρη θα ασκήσω κριτική γιατί δεν τα έκανε. Στον κύριο Ρωμανό θα το ρωτήσω αν σκοπεύει να τα κάνει, γιατί δεν τα άκουσα από την καινούργια κυβέρνηση αυτά. Ήδη οι πρώτες αποφάσεις του ΚΙΣΕΑ, του Διυπουργικού που έγινε το προηγούμενο Σαββατοκύριακο, είναι ακριβώς στην κατεύθυνση που λέτε. Όλα όσα έχουν γίνει μέχρι τώρα και ξαναλέω αυτά που θα δούμε, γιατί καταλαβαίνετε ότι είναι πολλά που θα δούμε στο αμέσως επόμενο διάστημα, είναι στην κατεύθυνση του να γίνει πιο γρήγορη η διαδικασία του ασύλου, είναι στην κατεύθυνση του να έχουμε αποτρεπτικούς μηχανισμούς ώστε να μην εξαρτιόμαστε μόνο από την καλή βούληση της Τουρκίας, είναι στην κατεύθυνση
Για παράδειγμα, του να αυξήσει τα ασυνόδευτα που γυρνάνε πίσω, που ήδη έχουν αυξηθεί, σε μικρού αριθμού ακόμα προφανώ, δεν είμαστε ευχαριστημένοι, αλλά έχουν αυξηθεί. Υπάρχει αύξηση λοιπόν στι επιστροφέ. Όλα αυτά πρέπει να γίνουν πολύ πιο εντατικά. Δώσαμε δείγματα πολύ ταχύρυθμη διαχείριση των θεμάτων από την πρώτη μέρα που αναλάβαμε την εξουσία και νομίζω ότι τα ίδια ακριβώ δείγματα θα δώσουμε και σε αυτό σας το λέω, πεδίο. Σας είπα δύο πολύ σημαντικά θέματα τα οποία από το ρεπορτάζ την προηγούμενη τετραετία δημιουργούσαν προβλήματα. Δηλαδή δεν υπήρχαν οι μεταφραστές για να μεταφράζουν τις συνεντεύξεις. Στις συνεντεύξεις που είναι υποχρεωμένοι να δίνουν οι άνθρωποι αυτοί, έπρεπε να παρίσταται μεταφραστής. Οι μεταφραστές ήταν πάρα πολύ λίγοι. Ένας μεταφραστής έχει τη δυνατότητα να παρευρεθεί την ημέρα σε 8 μόνο ανθρώπους. Καταλαβαίνετε όταν έχουμε 150 ανθρώπους κάθε μέρα. Πότε θα διεκπαιρεωθούν οι αιτήσεις και οι συνεντεύξεις αυτές? Γιατί δεν προσλαμβάνετε μεταφραστές? Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι αυτό που λέτε εντάσσεται στο γενικότερο πλαίσιο κονδυλίων που είχαν πάρθει για αυτό το σκοπό, όχι μόνο για τους μεταφραστές, αλλά γενικότερα. Δοθούν τα κονδύλια, κύριε Τα Ρωμανή. Οποία αυτή τη στιγμή ψάχνονται από τη δικαιοσύνη πού πήγαν και τι έγινε. Αφήστε τώρα, αυτό είναι άλλο. Δεν αφήστε. Συγγνώμη, δεν είναι τώρα μιλάμε για να προσλάβουμε μεταφραστές και θα ανοίξουμε για το πού πήγαν τα κονδύλια από τη ΜΚΟ. Ξέρετε πολύ καλά ότι οι ΜΚΟ παίξαν ένα ρόλο. Το ξέρω, αλλά είναι άλλο θέμα αυτό, να ερευνηθεί. Αλλά τώρα και εγώ είμαστε, κύριε Ρωμανέ μου. Δεν θα αρχίσουμε να τώρα και εγώ είμαστε, αλλά και πριν 3-4 μήνες και εγώ είμαστε. Ήθελα να ξέρω, κύριε Χατζηνικόλα, αν λέγατε τα ίδια. Είμαι πολύ περίεργο. Δεν τα λέω. Αν λέγατε ότι και εγώ είμαστε. Δεν τα λέω. Δεν τα λέω ότι δεν τα έκανε η προηγούμενη κυβέρνηση. Είμαι πολύ περίεργο, κύριε Ρωμανέ μου. Είμαι πολύ περίεργο να δω αν ο κύριο Σακελάρη θα βάλει αυτά τα ίδια ερωτήματα που καλά κάνει και βάζει προφανώς ο συνάδελφος στον κύριο Ρωμανό, αν θα τα βάλετε και εσείς στον κύριο Ρωμανό, γιατί δεν τα κάνει όλα αυτά μέσα αυτούς τους 2,5 μήνες στην Νέα Δημοκρατία. Δεν αφορά εσένα αυτό. Εγώ είπα ότι δεν τα έκανε η προηγούμενη. Μα δεν αφορά εσένα αυτό. Το είπα. Σε σημείο που να σας ασκεί σκληρή κριτική και ο σύντροφός σας, ο κύριος Σακελαρίδης. Μάλιστα. Λοιπόν, θα τα πάρουμε όλα με τη σειρά. Πρώτα απ' όλα θέλω να καλωσορίσω την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας στην πραγματικότητα. Πραγματικά δηλαδή έπρεπε να αναλάβει την ευθύνη για κυβέρνηση για να αντιληφθεί ότι πίσω από τις προσφυγικές ροές δεν κρύβεται κάποιος κακός ΣΥΡΙΖΑ που καλεί μετανάστες και πρόσφυγες αφιδώς να έρθουν στη χώρα, αλλά υπάρχουν γεωπολιτικοί λόγοι. Αυτό είναι σημαντικό και τους το αναγνωρίζουμε. Το δεύτερο το οποίο θέλω. Νίκο μου, ναι, δεν διακόπτω, το δεύτερο θα το οποίο θέλω να καλωσορίσω πάλι τη Νέα Δημοκρατία στην πραγματικότητα είναι για το γεγονός ότι αντιλαμβάνεται ότι στις ελληνοτουρκικές σχέσεις, ακόμα και σε περιόδους έντασης, πρέπει να υπάρχει ανοιχτός διάβλος επικοινωνίας. Αυτό έκανε και η προηγούμενη κυβέρνηση, όταν προχώρησε και σε επίσκεψη του Τούρκου Προέδρου και ούτω καθεξής. Αυτά είναι απαραίτητα βήματα. Αυτό όμως το οποίο θα ήθελα να γνωρίζω ανοιχτός και εύχομαι να έχει συμβεί. Ανοιχτός διάβλος, αλλά και προετοιμασία, έτσι, σωστή. Προφανώς και όχι προετοιμασία. Όχι να γίνεται συνάντηση. Γιατί η τελευταία συνάντηση ήταν ένα φιάσκο. Θέλω, έτσι, μπροστά στις δικά μας κοινότητες διαπραγματεύσεις για θέματα που δεν είχαν τεθεί ποτέ δημόσια. Κύριε Ρωμανέ, να την ανατρέψαμε. Όχι, συνολικά μια στρατηγική. Μήπως θυμάστε την επίσκεψη του κυρίου Τσίπρα στην απέναντι ακτή, τα μπουζούκια και τις κοπέλες με τα λουλούδια που του δίνανε την επόμενη μέρα που η κυβέρνηση Ερντογάν είχε συλλάβει, δεν ξέρω εγώ, πόσους δημοσιογράφους και είχε κλείσει πόσες εφημερίδες και μέσα. Κύριε Ξενάκη, αυτό έχει να κάνει με την προετοιμασία. Κύριε Ξενάκη, θα σας απαντήσω αμέσως. Αυτό έχει να κάνει. Θυμάμαι ότι σε κάθε συνάντηση θεσμική. Δεν θυμάμαι να έχει κλείσει διάβλη επικοινωνία καμία κυβέρνηση. Να έχουν κλειστεί τους διάβλους επικοινωνία κάποια κυβέρνηση στο παρελθόν. Ναι, αλλά είχαν ανοιχτές. Εγώ θα έλεγα σε βαθμό υπερβολή. Δηλαδή με τα Ζεϊμπέγκικα και με όλα τα υπόλοιπα σε πολύ μεγάλο βαθμό. Εγώ δεν θα απευθυνθώ και δεν θα αναφερθώ τώρα σε Ζεϊμπέγκικα. Εγώ θα αναφερθώ στο γεγονός ότι. Εγώ λέω ότι είναι θετικό. Εγώ λέω ότι και οι κουμπαριές λάθος ήταν. Να μιλήσουμε λοιπόν για πολιτικού ήθους και περιεχομένου κουμπαριές. Αλλά όχι να παίρνουμε μαθήματα από ΣΥΡΙΖΑ. Αλλά όχι, κάτε λίγο υπομονή, θα μου απαντήσετε. Να ξεκαθαρίσουμε ότι δεν θα παίρνουμε μαθήματα από το ΣΥΡΙΖΑ στο πώς εσφίγγουμε τις σχέσεις με την Τουρκία και στους ανοιχτούς διάβολους. Αυτό ξεκαθαρίζω. Και γι' αυτό υπογραμμίζω. Ελάτε κύριε Σακελάρη, γι' αυτό υπογραμμίζω. Να τα πάρουμε λοιπόν όλα και να μας απαντήσετε γιατί δεν προσλάβατε και τους μεταφραστές. Ξέρετε γιατί τι ανεχθήκατε να μένουν σε αυτές τις άθλιες συνθήκες. Είναι καλά τα ερωτήματα και είναι και για τους δυο σας προφανώς. Τα παίρνω λοιπόν προφανώς με τη σειρά. Προφανώς θα απευθύνονται κυρίως στην κυβέρνηση. Λοιπόν, έτσι, ναι. Τα παίρνουμε όλα με τη σειρά. Είναι σημαντικό λοιπόν που είναι η Δημοκρατία έστω και αργά να γνωρίζει για πολιτικούς λόγους. Θα μου απαντήσετε αμέσως μετά, κύριε Ρωμανή. Κατά δεύτερον, οφείλουμε να αναγνωρίσουμε ότι η στρατηγική της προηγούμενης κυβέρνησης με το ΣΥΡΙΖΑ ήταν η επέκταση και ένταση σχέσεων διπλωματικών και αμυντικών και οικονομικών στην νοτιοανατολική ευρύτερη Μεσόγειο και με την Αίγυπτο, που πολύ σωστά κύριε Ξανάκη επισημάνατε ότι η Τουρκία δεν μιλάει, και με το Ισραήλ.
Αυτό δημιούργησε μια δυναμική, όσον αφορά την εξωτερική, πολυδιάστατη πολιτική της χώρας. Προηγήθηκαν άλλοι, συνεχίστηκαν. Η οποία βέβαια έφερε την Τουρκία πολλές φορές με την πλάτη στον τοίχο και είναι γνωστό πώς αντιδράει η Τουρκία όταν θεωρεί ότι βρίσκεται με την πλάτη στον τοίχο. Από την πλευρά της βέβαια η κυβέρνηση τότε του ΣΥΡΙΖΑ τι έκανε, ενεργοποίησε το σύνολο των διεθνών. Μάλλον απευθύνθηκε σε όλα τα διεθνή και ευρωπαϊκά φόρα και πήρε συγκεκριμένες πολιτικές αποφάσεις και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Που καταδίκαζαν. Θα φτάσω εκεί. Δεν φτάνετε όμως. Καταδίκαζαν την παράνομη ενέργεια της Ανατολικής Μεσόγειου. Τώρα σε ζητήματα υψηλής πολιτικής πήγατε τώρα. Πάμε αυτό το σημαντικό για να δούμε και τα υπόλοιπα. Για να φύγει από το συγκεκριμένο. Δεν μπορούμαστε λοιπόν να μεταφράζετε γρήγορα τη συνέντευξη. Εγώ δεν θα πω ότι δεν υπήρχαν προβλήματα. Γιατί διάξατε μηχανισμού στο δικαστικό σώμα για να διαπεραιώνουν γρήγορα να συμμετέχουν στο πάρτι των ΜΚΟ. Γι' αυτό σα απαντήσω. Λοιπόν, να τα πάρουμε λίγο στη σειρά. Γιατί γραφειοκρατικές τόσα δισεκατομμύρια που πήραμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση για να κάνουμε. Για να μην ξεχνιόμαστε, από την Ευρωπαϊκή Ένωση έρχονται και από την Κομισιόν και από τις αρμόδια. Ήταν οι αλληλοκατηγορίες των κομμουνιστών. Δεν έχουν ευρωπαϊκά όργανα. Τέτοια υποθέτηση για τα κονδύλια στις ΜΚΟ. Παρακαλώ, μην μιλάτε όλοι μαζί. Για να ολοκληρώσω όμως. Εγκαλούνταν λοιπόν ο ΣΥΡΙΖΑ για μια μόρια πραγματικά που δεν μπορεί να καμαρώνει κανείς. Που έφτασε να έχει πληθυσμό 5 και 6 και 7 χιλιάδες ανθρώπους. Σήμερα έχει 12 χιλιάδες ανθρώπους. Ναι. Αυτό λοιπόν τι σημαίνει, ότι χρειάζεται μια διαφορετική στρατηγική αντιμετώπισης. Πότε ξεκίνησε το πρόβλημα, να ρωτήσω εδώ το εκλεκτό πάνελ και τους καλεσμένους σας. Πότε ξεκίνησε το πρόβλημα συσσώρευσης προσφυγικών ροών στην Ελλάδα. Όταν λοιπόν οι χώρες για αρχή του Βίζεγκραντ, οι δεξιές κυβερνήσεις αυτών των χωρών έκλεισαν διαπαντός την προσέλευση των προσφυγικών ροών προς τα βόρεια της Ευρώπης, που είναι όμως, και η βασική τους κατεύθυνση. Έκαναν τις δηλώσεις ότι λιάζονται και εξαφανίζονται. Λοιπόν, αυτές ήταν παρεμηνίες. Θα σας πω κάτι. Το πρόβλημα ξεκίνησε το καλοκαίρι του 2015. Στην Ελλάδα μπήκανε πάνω από ένα εκατομμύριο άνθρωποι και η δομένη δεν έκλεισε τότε. Η δομένη έκλεισε αρκετούς μήνες μετά. Τα σύνορα, δηλαδή, οι χώρες του Βίζεγκραντ, πολύ κακώς, τα κλείσανε. Ακόμα πιο κακώς δεν εφαρμόσαν τη Συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας, όπου έπρεπε να δεχτούν έναν αριθμό προσφυγών και μεταναστών και δεν τους δέχτηκαν. Αλλά το πρόβλημα το παρουσιάστηκε το καλοκαίρι του 2015. Ακριβώς. Και το πρόβλημα εντάθηκε από τη στιγμή λοιπόν που κλείσανε τα σύνορα. Συγκεκριμένων κυβερνήσεων με συγκεκριμένο πρόβλημα. Το πρόβλημα εντάθηκε όταν λέγατε ότι δεν υπάρχουν σύνορα στη θάλασσα. Όπως επίσης όταν λέγατε ότι είναι Ρωμανέ, ξέρουμε. Και όταν λέγατε ότι λιάζονται και εξαφανίζονται. Ότι τα θαλάσσια σύνορα δεν μπορείς να τα φυλάξεις με την ίδια ευκολία έτσι, όμως, που μπορείς αυτό να περιφρουρήσεις τα χερσαία σύνορα. Να επιτρέψετε να σας πω, η δική σας στρατηγική ήταν όσο ήσασταν αντιπολίτευση. Την ίδια στιγμή κλείσατε τα κλειστά κέντρα και γκρεμίσατε το τείχος στον Εύρο. Την ίδια στιγμή γίνανε όλα αυτά και τότε εντάθηκε το πρόβλημα λοιπόν, σε συνδυασμό με τους εξωγενείς παράγοντες που παραδέχονται. Οι ευάλωτες κοινωνικές ομάδες είχαν συνεχείς ροές. Το ζητούμενο είναι αν οι ιδεολογικά συγγενείς σας στην Ευρώπη, επικεφαλής των χωρών τους, αναλάμβαναν την ευθύνη της αναλογίας. Σας κάναμε, κύριε Σαγκελάρη, δεν έχουν κανένα σχόλιο. Γιατί δεν κάνετε τώρα, κύριε Σαγκελάρη, εσείς συγκυβερνούσατε με την ιδεολογικά συγγενή αυτών που ήταν πάνω. Να γίνω λίγο πιο χήμα για να με κατανοητός. Το πρόβλημα λοιπόν, τρία χρόνια το πρόβλημα με έναν των προσφυγικών, κύριε Ξενάκη, μην το ξεχνάτε, το πρόβλημα των προσφυγικών ροών, των μεταναστευτικών ροών, όσα τύχη και να χτίσεις. Μα αφήστε τα τύχη. Όσες αποτρεπτικές ενέργειες που φαντάζεσαι να δρομαλώσουν και σε αυτές να επενδύσεις, ακούστε με λίγο, αν δεν αντιμετωπίσεις τη ρίζα του προβλήματος, να νοικοδομηθούν οι χώρες που διαλύθηκαν. Μέχρι να νοικοδομηθεί η Συρία, δηλαδή, αυτό δεν μπορούμε να προσλάβουμε τη διερμηνία. Εξαρτάται και από εμάς. Τι κάνουμε εμείς που εξαρτάται από εμάς. Εξαρτάται και από τη στρατηγική μας και τη διπλωματία μας και τις επαφές μας. Όπως θαλάζατε την Ευρώπη. Εγώ δεν θα επιμείνω άλλο να πάρω απάντηση αν δεν θέλει να δώσει ο κύριος Σακελάρης. Θα πω όμως τον κύριο Αρσένη και θέλω να τον ρωτήσω. Ποια είναι η αίσθησή του, συμφωνείτε με αυτό που έχει, την εντύπωση που έχει καλλιεργηθεί, ότι ενώ η Ευρωπαϊκή Ένωση έδωσε πολλά εκατοντάδες εκατομμύρια για την αντιμετώπιση του προσφυγικού και του μεταναστευτικού στην Ελλάδα, τα χρήματα αυτά κάπου κατασπαταλήθηκαν με αδιαφανείς διαδικασίες από ΜΚΟ οι οποίες ενεπλάκησαν. Διότι ερχόταν η προηγούμενη κυβέρνηση και έλεγε ότι τα χρήματα αυτά δεν έφταναν σε μένα για να τα διαχειριστώ εγώ, αλλά τα διαχειρίζονταν οι ΜΚΟ. Μα είτε το έλεγε, είτε το έλεγε απόφαση Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι έτσι, ναι. Θέλω να πω λοιπόν, εσείς ποια αίσθηση έχετε? Κάτι δεν πήγε καλά. Η αίσθηση είναι ότι υπήρχαν πάρα πολλοί πολίτες που εθελοντικά βοήθησαν πάρα πολύ, ιδίως στην αρχή της προσφυγικής κρίσης. Και υπήρχε μια μαζική κινητοποίηση και της ελληνικής κοινωνίας με την αποστολή πρωτων ειδών, ρουχών κτλ. Ρουχών.
Στη συνέχεια, πάρα πολλές φορές υπήρχε αυτοοργανωμένη, δηλαδή υπήρχαν ομάδες πολιτών οι οποίοι οργανώνονταν για να βοηθήσουν την υποδοχή των προσφύγων, για να κάνουν πράγματα τα οποία η ελληνική πολιτεία δεν έκανε. Πολλές φορές και να μπουν στη θάλασσα και να κάνουν διασώσεις. Σωστά. Όταν πήγε, θεσμοθετήθηκε κάπως η συμμετοχή των μη κυβερνητικών οργανώσεων. Κάποιες κάναν πολύ καλή δουλειά, κάποιες κάναν κακή δουλειά. Συνεχίζουν να κάνουν, κύριε Σύνδεση. Ναι. Εγώ διαφωνώ με τη στοχοποίηση των μη κυβερνητικών οργανώσεων, γιατί υπάρχουν μερικές που όντως είναι προβληματικές. Κάνουν πολύ σημαντικό έργο. Χωρίς αυτούς, θα σας το πω απλά, χωρίς αυτές ο κρατικός μηχανικός δεν θα μπορούσε να αντεπεξέλθει. Και χωρίς τις άλλες δεν θα κατασπαταλώνται όμως τόσα εκατομμύρια. Δεν το ξέρουμε αυτό. Δεν υπάρχει, αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει. Είδαμε να πιάσουμε. Εγώ είμαι λίγο θεσμικός. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει καμία έρευνα δικαστική για το συγκεκριμένο θέμα. Και δεν έχει βγει από πουθενά κάτι το οποίο. Είτε από δημοσιογραφική έρευνα. Άρα, το λέμε. Αξιοποιήθηκαν τα χρήματα αυτά. Θεωρείς ότι αξιοποιήθηκαν τα χρήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Λέω απλά ότι αυτή τη στιγμή πάνω από 70.000 άνθρωποι στην Ελλάδα, πρόσφυγες και μετανάστες, ζούνε, στεγάζονται, τρέφονται. Με χρήματα. Σε άθλιες συνθήκες. Και σε άθλιες συνθήκες. Όχι όλοι. Όχι όλοι. Υπάρχουν πάρα πολλοί, για παράδειγμα, στην Αθήνα που μένουν σε διαμερίσματα τα οποία νοικιάζονται από ΜΚΟ, μένουν σε ξενοδοχεία τα οποία νοικιάζονται από ΜΚΟ. Μην τα υποβαθμίζετε. Συγγνώμη, 30.000 άνθρωποι είναι στα ελληνικά νησιά. Άλλο ξεκίνησα να σα πω. Σε τι συνθήκες. Ότι αυτοί οι άνθρωποι σε αυτές τις άθλιες συνθήκες κάποιος τους ζητίζει. Αυτά είναι χρήματα. Αλλά αν ισχύει αυτό. Είναι λεφτά αυτά, δεν είναι κάτι. Ισχύει αυτό που λες, 1,6 δις είναι πάρα πολλά λεφτά για αυτόν τον αριθμό. Θέλω να πω ότι προφανώς δεν έγινε. 1,6 δις είναι πολλά λεφτά. Επί 4 χρόνια να ζούνε. 1,6 δις είναι που είναι πολύ μεγάλο. Τόσες χιλιάδες άνθρωποι δεν το βρίσκουν ποσό. Είναι πολύ μεγάλο ποσό. Και σε κάθε περίπτωση σας το ξαναλέω. Εδώ ακούμε το επιχείρημα στα πάνελ από στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ ότι δεν μπορούσαμε να κάνουμε εμείς διαχείριση γιατί την κάνουν οι ΜΚΟ. Γι' αυτό είναι έτσι. Εγώ δεν είμαι πολύ σίγουρο. Αυτό δεν θεσμοθετεί όμως ο ΣΥΡΙΖΑ ή η Νέα Δημοκρατία. Ναι, αλλά συγγνώμη. Η κυβέρνηση, η εκάστοτε κυβέρνηση δεν μπορεί να ελέγξει τις ΜΚΟ. Πάντως υπάρχει ένα. Γιατί δεν κάνετε μια ωραία ερώτηση στον κύριο Ρωμάνο που είναι κυβέρνηση. Για παράδειγμα, γιατί δεν το ρωτάτε αν η νέα κυβέρνηση έχει πρόθεση να πάει στους θεσμούς στην Ευρώπη και να πει τα κονδύλια αυτά θέλω να τα διαχειρίζομαι εγώ αν θέλετε να κρατήσω αυτούς ανθρώπους. Είναι ελέγξη της ΜΚΟ. Έχει τέτοια πρόθεση. Είναι εξαρθρώσει και τα κυκλώματα των διακινητών εδώ στα Εξάρχεια. Διότι βλέπουμε να γίνονται οι εκενώσεις, κύριε Ρωμανέ, αλλά δεν είδαμε να συλλαμβάνεται κάποιος από αυτούς που εκμεταλλεύεται τους πρόσφυγες και έναντι αμοιβής τους βρίσκει στέγη στα υποκατάληψη κτίρια. Ξέρετε ότι και να υπήρχε τέτοιο ζήτημα είναι κάτι που δεν δημοσιοποιείται άμεσα. Γιατί? Υπάρχουν πιθανότατα ευρήματα τα οποία δεν είναι απαραίτητο να δημοσιοποιούνται άμεσα μετά από άρση καταλήψεων. Αλλά επιτρέψτε μου να σας πω και κάτι άλλο. Πρώτον, να απαντήσω στον κύριο Σακελάρη ότι επειδή μίλησε για τα τείχη των βόρειων χωρών, δεν νομίζω, ας πούμε, ότι όταν ο κύριος Καμένος έλεγε θα σας γεμίσουμε τζιχαντιστές, βοηθούσε στο να μην υψωθούν αυτά τα τείχη. Μάλλον το αντίθετο. Με τον κύριο Καμένο δεν συγκυβερνούσατε και ο κύριος Καμένος είναι που αλληλοκατηγορείτο με τον κύριο Κοτζιά με επιστολές που δεν έχουμε δει στη δημοσιότητα, αλλά και με καταγγελίες δημόσιες σε τηλεοπτικούς σταθμούς και όχι μόνο, ακριβώς για τα ζητήματα που συζητάμε. Άρα λοιπόν, δεν είναι ότι ξύπνησε. Οι ομοειδεάτες σας κινούν τα σύνορα όμως και έχουν αυτή τη στρατηγική. Μα οι ομοειδεάτες αυτό ακόμα και που λέτε, η συμφωνία της Βαλέτα σήμερα, ο κύριος Κούρτσης απέναντι. Που φώναζε το καλοκαίρι του 2015 θα σας γεμίσουμε τζιχαντιστές. Και έτσι φτάσαμε σε συνδυασμό με την κυρία που έλεγε ότι ελιάζονται και σε συνδυασμό με όλους τους άλλους που ο καθένας έλεγε το μακρύ του και το κοντό του σε ένα καλοκαίρι που η Ελλάδα ήταν, κάθε μέρα που πέρναγε ήταν από το κακό στο χειρότερο και μας καταστρέψατε και οικονομικά. Φτάσαμε και σε μετά αυτό από αυτά, κύριε Ρωμανέ, ανακαλύψατε και τους γεωπολιτικούς λόγους. Φτάσαμε και σε αυτό το τομέα σε συνδυασμό με τους εξωγενείς παράγοντες που πάντα τους παραδέχομαι. Δεν τους αναφέρατε ποτέ, όχι εσείς προσωπικά. Όλοι τους αναφέραμε. Και επίσης και κάτι άλλο, επειδή λέτε συνέχεια καλώς ήρθατε στην πραγματικότητα κτλ. Και είναι η γραμμή σας για όλα τα θέματα. Προχθές μας το είπατε για το Σκοπιανό, σήμερα μας το λέτε για το μεταναστευτικό. Κάθε μέρα είναι το νέο μότο σας. Να σας πω ότι καταλαβαίνω ότι σας ενοχλεί και ότι δεν μπορείτε να αποδεκτείτε ότι μία κυβέρνηση λέει τα ίδια πριν γίνει κυβέρνηση και μετά, λέει τα ίδια εντός συνόρων και εκτός, λέει τα ίδια σε όλα τα θέματα πίσω από το ΖΑΕΦ και μπροστά. Καταλαβαίνω ότι αυτό δεν μπορείτε να το αποδεκτείτε, αλλά δεν μπορώ να σας βοηθήσω σε αυτό. Προφανώς, θα σας απαντήσω για όλα, γιατί είναι τρία ζητήματα. Είναι το μεταναστευτικό, είναι το ζήτημα των Σκοπίων
Και είναι χθες αυτή η γελία προπαγάνδα για το μάτι. Και αύριο μπορεί να είναι κάτι άλλο. Λοιπόν, σε όλα αυτά λέγαμε ακριβώς τα ίδια. Για κακή σας τύχη. Καταλαβαίνω ότι είναι ένας τρόπος να εξάγετε τα αδιέξοδα, τα εσωκομματικά σας αυτός, αλλά δεν νομίζω ότι είναι για πολύ κακή τύχη. Και σας το δύο σας πρέπει να πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα και μάλλον λοιπόν, τη συζήτηση. Θα σας απαντήσω όμως μετά. Ότι αμέσως μετά το διαφημιστικό διάλειμμα έχουμε και ρεπορτάζ για τις εξελίξεις στην Οβάρτης, αλλά έχουμε και πληροφορίες για το τι θα γίνει με τις 120 δόσεις και με τους συμψηφισμούς των χρεών προς την εφορία. Λοιπόν, έχουμε αφήσει πολλά θέματα σε κρεμότητα. Υπενθυμίζω το σκάνδαλο Νοβάρτης και οι εξελίξεις που έρχονται στο Κοινοβούλιο. Έχουμε την πολιτική αντιπαράθεση που έχει ξεσπάσει για τη Συμφωνία των Πρεσπών αλλά και για την τραγωδία στο Μάτι μετά την τελευταία παρέμβαση του Πρωθυπουργού για την κλιματική αλλαγή στη Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών και βέβαια πολλά οικονομικά χρηστικά θέματα για τα οποία καλωσορίζω στο στούντιο τον κύριο Μπάμπη Καούκη, είναι ειδικό σύμβουλος της Ομοσπονδίας των Εφοριακών Υπαλλήλων. Θα ζητήσουμε σε λίγο τα φώτα του. Προηγουμένως, να δώσω το λόγο στο Σωτήρη τον Ξενάκη, ο οποίος έχει ρεπορτάζ για την υπόθεση της Νοβάρτης και ειδικά για την κατάθεση της πρώην εισαγγελέως για την καταπολέμηση της διαφθοράς, της κυρίας Ράικου, η οποία... Η οποία είναι ενεργεία εισαγγελέας, να το πούμε ναι, αυτή, έτσι. Πρώην είναι ως προς πρώην την ιδιότητά της τη συγκεκριμένη, η οποία είπε και τι δεν είπε για τον κύριο Παπαγγελόπουλο. Η οποία κατάθεση κουμπώνει, να πω, χρησιμοποιήσω αυτή τη φράση, με την κατάθεση του κύριου Αγγελή. Ναι, και θέμα και... κυρία Ράικου μέχρι το 16, να θυμάμαι καλά. Και, σωστά, και κουμπώνει και μετά αντικαταστάθηκε την κυρία Τολουπάκη. Με αυτή του κύριου Αγγελή. Κατονομάζει καταρχήν τον κύριο Παπαγγελόπουλο στο Ρασπούτιν. Έτσι, δηλαδή για πρώτη φορά γίνεται αυτό, ταυτοποιείται από. Να μην σου πω ότι είναι και η νονά του κύριου Παπαγγελόπουλου με το προσωνύμιο αυτό, διότι ακριβώς. Εκείνη το εφήβρε. Ακριβώς. Λοιπόν. Και καταθέτει στοιχεία τα οποία δείχνουν πραγματικά. Εφόσον αληθεύουν, έτσι. Τη λειτουργία ενός παραδικαστικού κυκλώματος, να το πω έτσι πολύ χοντροκομμένα. Το πιο εντυπωσιακό ίσως από όλα αυτά που φέρεται να έχει πει η κυρία Ράικου, δεν ξέρω αν τα έχει πει, έτσι, φέρεται σύμφωνα με το ρεπορτάζ. Θα μου επιτρέψετε να διαβάσω γιατί έχει σημασία. Ναι, ναι. Που φέρεται ο κ. Παπαγγελόπουλος να τη ζητάει φορτικά να στείλει τη δικογραφία με πολιτικά πρόσωπα στη Βουλή. Και εκείνη του απαντά ότι δεν έχει επαρκή στοιχεία για να το κάνει. Στείλτε εσύ, σε εισαγωγικά έτσι αυτά, και θα αναλάβουν άλλοι μετά. Φέρεται να τη απαντά ο τέος υπουργός, ο αναπληρωτής υπουργός δικαιοσύνης. Η κυρία Ράικου του λέει: εγώ δεν είμαι αυτή τη σχολή και δεν τα κάνω αυτά. Και εκείνο τη ανταπαντά απειλητικά: μείνε με τη σχολή. Και θα δεις και της κλείνει το τηλέφωνο σε μια τηλεφωνική συνομιλία που είχαν. Όμορφος κόσμος, ηθικός, αγγελικά πλασμένος. Τώρα, αύριο ή μεθαύριο περιμένουμε την κατάθεση της πρότασης από τη Νέα Δημοκρατία. Νωρίτερα από το αρχικό σαν αναμενόμενο. Επιστρέφει, τελείωσε. Ουσιαστικά τελειώνει ο κ. Μητσοτάκης στις Ηνωμένες Πολιτείες. Δεν ήθελαν να την καταθέσουν την πρόταση όσο είχαν ήταν στις Ηνωμένες Πολιτείες. Είχαν αφήσει να εννοηθεί ότι θα γινόταν από εβδομάδα. Ναι. Δεν ξέρω αν. Βιάζονται να τη στείλουν γρήγορα πίσω. Μαθαίνω ότι γρήγορα. Πρόσεξε όμως τι μου κάνει εντύπωση. Άκουσα σήμερα τον κύριο Γεραπετρίτη στη συνέντευξή του στο Sky να λέει δύο πράγματα. Ότι. Το ένα ότι αυτή η υπόθεση δείχνει ότι μπορεί να κρατήσει πολύ χρόνο και εννοούσε πολύ χρόνο από αυτά που τον. Γιατί άκουσα τη συνέντευξη όχι επιστρέφοντας στον. Αλλά μέσα στο κοινοβούλιο. Στο φυσικό δικαστή, αλλά μέσα στο πόσο χρόνο κρατήσει. Είναι συγκεκριμένος ο χρόνος. Δεν μπορεί να κρατήσει πολύ χρόνο. Τώρα το πείτε πολύ, το πολύ είναι με βάση, το Σύνταγμα. Με βάση το Σύνταγμα, ναι. Η Επιτροπή πρέπει να ορίσει συγκεκριμένο χρόνο ναι, όπου πρέπει να καταθέσει το πόρισμα. Και μπορεί, μπορεί αν και εφόσον λειτουργήσει. Και μετά μπορεί να πάρει. Αν και εφόσον λειτουργήσει. Και μετά μπορεί να πάρει. Και μπορεί να πάρει και μια παράταση. Και άλλη παράταση μετά μπορεί να πάρει. Μπορεί να πάρει όσο παράταση θέλει. Έγινε στο παρελθόν. Τώρα εντάξει, αν έχω το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο που είπε ο κ. Γεραπετρίδης. Ο κ. Βεντζέλος έδωσε τα φώτα του, ζήτησε εξεταστική, ήξερε εκείνο τι. Το δεύτερο που είπε ο κ. Γεραπετρίδης και το είπε έτσι με έναν τρόπο είναι ότι μπορεί να ανοίξει ακόμα περισσότερο από το ένα συγκεκριμένο πρόσωπο που περιλαμβάνει. Τι εννοούσε δεν ξέρω. Πραγματικά δεν ξέρω, δεν έχω στο μυαλό μου. Λοιπόν, θα κατατεθεί λοιπόν μέχρι την Παρασκευή. Τώρα συντάσσεται το κατηγορητήριο, έχω την εντύπωση. Ναι, τώρα συντάσσεται ενδεχομένως η κατάθεση τη κυρία Ράικου που έγινε τώρα. Θα δούμε όπως θα δούμε. Μα δεν υπάρχει ακόμα κατηγορητήριο. Λογικά μέχρι την Παρασκευή, σύμφωνα με το ρεπορτάζ, περιμένουμε να το δούμε με τις υπογραφές που θα το συνοδεύουν και μένει να δούμε ποιες ακριβώς κατηγορίες θα αφορούν τον κύριο Παπαγγελόπουλο. Ναι. Εγώ απλά για να σε ρωτήσω. Υπάρχει και απάντηση από την κυρία Τουλουπάκη, θέλω να πω έτσι, την κυρία Ράικου. Αυτό ήθελα να πω. Ναι. Και από τον κύριο Παπαγγελόπουλο. Για να σε ρωτήσω και, και από τον κύριο Παπαγγελόπουλο και από την κυρία Τουλουπάκη. Και υπάρχει απάντηση και από τον συνάδελφο.
Ναι. Που είναι πλάκι στην εφόσον, την ενέπλεξε η κυρία Ράικου επί της ουσίας. Όντως. Υπάρχει από εκείνη απάντηση, μάλιστα είπε ότι θα καταθέσει και αγωγή. Στα δικαστήρια. Ναι. Να υπενθυμίσω ότι υπάρχει, είναι σε εξέλιξη και η έρευνα, η βασική έρευνα της κυρίας Τουλουπάκη για 3 ακόμα πολιτικά πρόσωπα, για να μάθουμε επιτέλους τι υπάρχει πίσω από αυτή την ιστορία. Είναι ολόκληρο ένα πράγμα. Καθίστατε νοσηρό το κλίμα με όλες αυτές τις αλληλοκατηγορίες. Εγώ θα είμαι πάρα πολύ ειλικρινής. Αυτό που επιδιώκουν, όσοι το επιδιώκουν, είναι πάρα πολύ συγκεκριμένο. Πίσω από αυτή την οσιρότητα, πίσω από το δικοματικό παιχνίδι, πίσω από τις αβελτηρίες, πίσω από τις καθυστερήσεις στις δικαστικές, πίσω από τις καταγγελίες, πίσω από τις αγωγές ένθερ κακήθεν, βρίσκεται ένας και μοναδικός στόχος. Να μην μάθει ο ελληνικός λαός για μεγάλα σκάνδαλα, για κακοδιαχείριση και για το ποιοι ήταν υπεύθυνοι. Δεν ξέρω αν ήταν υπεύθυνοι χίλιοι γιατροί, δεν ξέρω αν ήταν υπεύθυνοι δύο πολιτικοί. Ότι φταίνε για τα δύο. Όλοι έχουν το τεκμήριο της αθωότητας, αλλά εγώ εκείνο που ξέρω είναι ότι δεν μάθαμε ποτέ. Ναι. Ποτέ τι έγινε σε πολύ σημαντικά σκάνδαλα. Ναι. Στα σκάνδαλα των εξοπλισμών, όπου μόνο ο Άκης ο Χατζόπουλος την πλήρωσε. Το θέλουν και τα δύο κόμματα αυτό, λες. Γιατί είπες πίσω από αυτό το δικοματικό, παιχνίδι. Ότι και τα δύο κόμματα αυτή τη στιγμή δεν θέλουν ουσιαστικά. Κοιτάξτε να δείτε, εγώ δεν ήμουν πολύ υποψιασμένος στις μεγάλες καθυστερίες της κυρίας Τουλουπάκη, για παράδειγμα. Τώρα προσπαθεί να εμφανιστεί ότι η κυρία Τουλουπάκη μανιπιουλάρονταν από τον Ρασπούτιν ή τον οποιοδήποτε Ρασπούτιν για να κλείσει την έρευνα γρήγορα. Θέλω να σα θυμίσω όμως ότι η κυρία Τουλουπάκη είχε αυτό το φάκελο στα χέρια της 2,5-3 χρόνια και δεν έκανε απολύτως τίποτα. Ναι. Θέλω να σα πω ότι στο εξωτερικό αυτού του είδους οι έρευνες μέσα σε ένα εξάμηνο έχουν αποτέλεσμα. Ναι, κάποιοι λένε ότι τον κρατούσε μέχρι να πάει σε εκλογές. Πείτε μου τώρα να πάει σε εκλογές έτσι. Εσείς νομίζετε. Εγώ σε ρώτησα προχθές το ίδιο πράγμα με το χέρι στην καρδιά. Εσύ πιστεύεις ότι αυτή η καθυστέρηση που έφτασε μέχρι τις εκλογές ευνοούσε την διελεύκαση της υπόθεσης? Όχι, αλλά αυτή που. Όχι, βέβαια. Μάλλον τον μπέρδεμε. Όχι, αλλά όταν την αποφάσισαν στην αρχή. Συγγνώμη, όταν την αποφάσισαν στην αρχή, αυτή θεωρούσαν πως θα τους ευνοούσε. Εμένα δεν με ενδιαφέρει τώρα τι θέλουν τα κόμματα, ούτε τι θέλουν την δικαστική λειτουργία, ούτε τίποτα. Εμένα με ενδιαφέρει ότι ο ελληνικός λαός έχει πολύ μεγάλα ερωτήματα για μια σειρά από σκάνδαλα. Και δεν έχει απαντήσει. Έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο στην χρεοκοπία της χώρας και δεν πήρε καμία απάντηση. Όλοι δηλώνουν αθώοι, όλοι δηλώνουν σκευωροί, όλοι δηλώνουν ότι, ότι έχει ένα ιατρικό κομμάτι της υπόθεσης. Και ο ελληνικός λαός, ο οποίος πήρε στην πλάτη του 3 μνημόνια, ένα επικυρωμένο μνημόνιο, 900 κοντισιονάλι της προαπαιτούμενα, δεν έμαθε ποτέ τα τι και τα πώς. Θα μου επιτρέψεις να σου πω. Το θεωρείτε φυσιολογικό εσείς αυτό? Θα μου επιτρέψεις να σου πω πάντως ότι, επειδή αυτό που λες σωστό είναι κατά μία έννοια, από την άλλη πλευρά ήρθε μια κυβέρνηση που δεν είχε κυβερνήσει τον τόπο ένα κόμμα τα προηγούμενα 40 χρόνια, όπως συνηθίζει να λέει ο ΣΥΡΙΖΑ που κάποιοι καταστρέψαν τη χώρα από 40 χρόνια. Ναι. Και στα 4,5 χρόνια που έμεινε, πάλι τίποτα δεν είδαμε να γίνεται στο κομμάτι αυτό. Είναι αυτό δεν λέμε. Ναι, αυτό. Αυτό δεν λέμε, αυτό. Τι είπαμε, κάτι άλλο. Γιατί κύριε Σακελάρη λοιπόν. Πρώτα να ξεκινήσουμε από εσάς για να έρθουμε και στον κύριο Ρώμα. Πρώτα απ' όλα να συμφωνήσουμε και χαίρομαι γι' αυτό ότι δεν υπάρχει σκευωρία, αλλά υπάρχει σκάνδαλο. Και το σκάνδαλο είναι διεθνές και τα παρακλάδια του πολλά. Να συμφωνήσουμε επίσης ότι αν τυχόν υπήρχε σκευωρία, αυτό θα προϋπόθετε ότι θα εμπλεκόντουσαν σε αυτήν πολιτική, δικαστική και το ίδιο το FBI. Θεωρώ ότι πρέπει να επιταχυνθούν οι διαδικασίες, να αφαιθεί δικαιοσύνη να κάνει τη δουλειά της, να ξεκαθαρίσει και στο πολιτικό σύστημα η ήρα από το στάρι, γιατί ζούμε σε περίεργες. Δεν είχε αφαιθεί να κάνει τη δουλειά της η δικαιοσύνη εποχές. Μέχρι τώρα, δηλαδή. Θεωρώ ότι γινόταν η δουλειά όχι με την ταχύτητα που θα έπρεπε να συμβεί. Αλλά όταν κάποιοι μιλούσαν για επίσπευση διαδικασιών, κατηγορούνταν. Ποιος δεν άφηνε τη δικαιοσύνη να κάνει τη δουλειά της? Αυτό δεν είμαι σε θέση να το απαντήσω. Αλλά μπορώ να σου πω το εξής. Επειδή είναι αφαιθεί η δικαιοσύνη να κάνει τη δουλειά. Ας φέρω ένα παράδειγμα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν υπήρξε ένα πόρισμα που αναφερόταν σε 10 πολιτικά πρόσωπα. Τα 7 αρχαιοθετήθηκαν. Και 3 είναι σε κρεμότητα. Ένα νομίζω έχει αποσταλεί στη Βουλή προκειμένου υπάρξει άρση ασυλίας. Και για 2 πρόσωπα συνεχίζεται η διερεύνηση. Σωστά. Την ίδια στιγμή λοιπόν που τώρα μιλάμε για το ζήτημα του σκανδάλου. Mm-hmm. Προχωράει αυτή η διαδικασία. Μας φαίνεται φυσιολογικό να υπάρχει μια παρέμβαση και καθυστέρηση αυτής της υπόθεσης, επειδή υπάρχουν καταγγελίες δίθεν σκευωρίες και παρεμβάσεων επί της δικαιοσύνης και να μην ερευνάται. Γιατί καθυστερεί η υπόθεση? Ποιος εμποδίζει την κυρία Τουλουπάκη να κάνει τη δουλειά της, για επειδή γίνεται μια παράλληλη έρευνα για τη σκευωρία? Η υπόθεση άρση ασυλίας πολιτικού προσώπου έχει έρθει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Mm-hmm. Ακολούθησε η διαδικασία μετά. Τώρα, μία Οκτωβρίου. Αλλά έχει έρθει εδώ και εβδομάδες. 11 Σεπτεμβρίου. Σωστά, εδώ και εβδομάδες αυτή η υπόθεση. Αλλά βλέπουμε να προτεραιοποιείται μια άλλη διαδικασία κατά πόσο τελικά δεν υπάρχει σκάνδαλο και υπάρχουν σκευωρίες. Αυτό νομίζω ότι πρέπει να μας πει κάτι. Δεν συνδέονται οι δύο. Ούτε η μία εμποδίζει την άλλη.
Δεν το καταλαβαίνω. Το ζητούμενο είναι από την πλευρά τη δική μου δουλειά. Ναι, για ποιο λόγο το καταλαβαίνω αυτό. Γιατί από πράγματα, την αρχή είπατε να τα συγχαίρετε. Ότι θα πρέπει. Κάποια πράγματα τα συγχαίρονται. Να ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία διερεύνησης, ναι, να ξεκαθαρίσει η Ήρα από το Στάρι, ναι, να αφαιθεί δικαιοσύνη, να ολοκληρώσει τη δουλειά της και να καταλήγουμε στο εξής και πολύ απλό. Ότι σε αυτή την πολιτεία και σε αυτόν τον τόπο δεν είναι όλοι οι ίδιοι, αλλά υπάρχουν οι ίδιοι κανόνες που διέπουν οριζόντια τους πάντες. Και άρα να μένουν κρεμασμένοι ένοχοι... στα μανταλάκια. Δεν είπα αυτό, κύριε Ρωμανιά, ακούστε με λίγο. Ότι να περιμένουμε ότι θα πρέπει... Μα για να μην μένει κανείς κρεμασμένος, ναι, στα μανταλάκια, ναι, θα πρέπει να επιταχύνεται αυτή η διαδικασία. Ωραία. Και να μην κάνουμε ότι δεν βλέπουμε τα προφανή, ότι όντως υπήρξαν 5 υπερτιμολογίες φαρμάκων, ας πούμε, της Νοβάρτης κατά τη διάρκεια του 2011-2012 και ότι αυτό καταγράφεται στην εισαγγελία διαφθοράς. Δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν υπάρχουν αυτά και ότι υπήρχαν από πίσω κάποιοι κακοί σκευωροί οι οποίοι οδήγησαν τη δικαιοσύνη σε πολιτικές διώξεις. Εγώ επαναλαμβάνω, μπορούν αυτό κάλλιστα λέει να υπάρχουν και τα δύο. Όπως υπάρχουν σε όλο τον κόσμο. Το σκάνδαλο Νοβάρτης είναι ένα παγκόσμιο σκάνδαλο. Εδώ εσείς πήγατε να το εργαλειοποιήσετε για να κρεμάσετε στα μανταλάκια τους πολιτικούς σας αντιπάλους. Πώς το εργαλειοποιεί, πώς μπορεί να το εργαλειοποιήσει? Και αυτό είναι που ψάχνουμε αυτή τη στιγμή. Και εσείς λέτε να μην το ψάξουμε. Κύριε Ρωμανέ, σας λέω ότι εργαλειοποιείται μια τέτοια διαδικασία όταν πηγαίνεις ως πολιτικός και κάνεις μήνυση σε έναν δικαστικό λειτουργό που ερευνά την υπόθεση. Α, και κατανοείς πολιτικούς αντιπάλους που με βάση μετά το 86, όταν πέσει πάνω στο όνομά του, έρχεται στην Βουλή. Και αυτό πλησιέργει μια διαδικασία. Δεν εργαλειοποιείται όταν βγαίνεις μπροστά στο Μαξίμου και λες ότι πρόκειται για το μεγαλύτερο σκάνδαλο της μεταπολίτευσης, όταν κανονικά δεν θα έπρεπε να έχεις καν γνώση της δικογραφίας εκείνη τη στιγμή. Δεν εργαλειοποιείται όταν πας και πίνεις τσάι με την εισαγγελέα που χειρίζεται την προηγούμενη μέρα. Δεν εργαλειοποιείται όταν βγαίνουν οι εφημερίδες, οι κομματικές σου με πρωτοσέλιδο τα 10 πρόσωπα την επόμενη μέρα. Πριν η δικογραφία διαρρεύσει γιατί ήταν σφραγισμένη, αποφάσισε εκ προημίου να οδηγήσει σε παραπομπή τον κύριο Παπαγγελόπουλο. Δεν εργαλειοποιείται όταν είναι εις γνώση εφημερίδων που πρόσκυνται στο κόμμα σας. Συγγνώμη, εσείς τα κατηγορήσατε την εφημερίδα γιατί τα οποία ακόμα δεν είχαν κάνει έρευνα. Σας απευθύνω ένα πολύ συγκεκριμένο ερώτημα. Πώς γνώριζε? Σας έθεσα πολύ συγκεκριμένα ερώτημα. Αυτό το ερώτημα πρέπει να το απαντήσετε εσείς και δώσετε την απάντηση μόνο και στον εαυτό σας. Πώς η Νέα Δημοκρατία γνώριζε τη δικογραφία και επέλεξε να μην παραπέμψει τον Άλεξη Τσίπρα, αλλά μόνο τον κύριο Παπαγγελόπουλο? Είχε εσωτερική πληροφόρηση ή ήταν μια πολιτική απόφαση? Αυτό δείχνει να ήταν πολιτική επιλογή. Δείχνει να ήταν πολιτική επιλογή. Και δεύτερον, η θεσμικότητα με την οποία κινηθήκαμε. Πριν λάβετε γνώση τη δικογραφία και τι αναφέρετε. Η θεσμικότητα με την οποία κινηθήκαμε σε αυτό το κομμάτι, ξέρετε ότι. Δεν θυμάμαι ποια μέρα τη προηγούμενη εβδομάδα. Γιατί κάνατε αυτή την πολιτική επιλογή όμω? Γιατί την κάνατε την πολιτική επιλογή? Γιατί έχει ακουστεί αυτό το διάστημα που κάνατε την πολιτική επιλογή. Αν υποθέσουμε, όποιο πολιτικό και να ήταν, ότι έχει ευθύνε ποινικέ κι αυτό. Γιατί, δεν λέω συγκεκριμένο, έτσι λέω γενικώς. Γιατί η πολιτική επιλογή όχι? Γιατί δεν θέλουμε να γίνουμε Τσίπρες και γιατί για να μπει ένας πρωθυπουργός σε τέτοιο κάδρο πρέπει να υπάρχουν αδιάστατα στοιχεία που και να είναι εντελώς δεμένο. Η δεμένη οποιαδήποτε υπόθεση. Κάποιο τέλεχος Νέας Δημοκρατίας. Σας είπα μόλις πριν, έκανα όλη την εξιστόρηση του πώς βγάλατε στα μανταλάκια ανθρώπους χωρίς πριν καν έρθει στη Βουλή η υπόθεση. Εμείς διερευνήσαμε την υπόθεση. Μία κυβέρνηση διερευνά την υπόθεση. Ο κύριος Παπαγγελόπουλος βγήκε μπροστά στο Μαξίμου και έλεγε ότι πρόκειται για το μεγαλύτερο σκάνδαλο. Μα νομίζω συμφωνήσαμε ότι το σκάνδαλο της Νοβάρτης είναι ένα από τα μεγαλύτερα και διεθνή σκάνδαλα. Αφού συμφωνούμε ότι είναι σκάνδαλο. Και ξαναλέω, ας μην διαφωνούμε μεταξύ μας. Ο κόσμος μπορεί να συγκρίνει. Πώς χειριστήκατε εσείς μία υπόθεση που φαίνεται να έχει χαρακτηριστικά σκευωρίας και πώς χειριζόμαστε εμείς μία υπόθεση που θα μπορούσαμε κάλλιστα να την έχουμε κάνει σημαία και όχι μόνο δεν την κάνουμε σημαία. Ρωμανέ, κρατάμε χαμηλά την βάση σας προσέγγιση και μια γνώμη τρίτη σκευωρίας είναι από προσανατολισμός, από πραγματικό σκάνδαλο. Ο κύριος Αρσένης σας κοιτάζει σκεπτικός αυτή την ώρα. Τι λέτε εσείς για την υπόθεση της Νοβάρτης? Και αυτή και δεν είναι προσωπικό για τους δύο ομιλητές, αλλά πιο πολύ για τα κόμματα. Και στο μεταναστευτικό, αλλά βλέπουμε και στην οικονομική πολιτική, στα βασικά θέματα πολιτικής, βλέπουμε ότι οι βασικές πολιτικές δεν διαφοροποιούνται. Αυτό που ανακάλυψε η Νέα Δημοκρατία, μας αποκαλύπτει τώρα, είναι ότι στην ουσία συνεχίζει την πολιτική ΣΥΡΙΖΑ στο μεταναστευτικό. Βλέπουμε αντίστοιχα. Σας άκουσα με πολύ προσοχή. Όχι, απλά είναι ψευδές. Απλά σας άκουσα με πολύ προσοχή. Βλέπουμε τώρα και μια προσπάθεια, αν θέλετε, πάλι να προσανατολιστεί η κοινή γνώμη με μια κοκορομαχία για τις λεπτομέρειες ενός τεράστιου σκανδάλου, αλλά που δεν πάμε στην ουσία του σκανδάλου αυτή τη στιγμή με τη συζήτηση αυτή. Και από πού θέλουμε να προσανατολίσουμε την κοινή γνώμη, όπου θέλουμε να από πού πιστεύετε εσείς? Είναι πολύ απλό. Αυτή τη στιγμή έχουμε τεράστια πράγματα που γίνονται εις βάρος των τοπικών κοινωνιών στην Ελλάδα.
Έχουμε, πέρα από την εξόρυξη χρυσού που πάει να αλλάξει αυτή τη στιγμή, η Νέα Δημοκρατία ετοιμάζεται να αλλάξει τους περιβαλλοντικούς όρους στις σκουριές. Στην ουσία να φύγουμε από το, smelting. Τη βασική σύμβαση που θέλει να αλλάξει. Όχι τους περιβαλλοντικούς όρους. Όλη τη σύμβαση θέλει να αλλάξει. Από το flash melting οπότε φεύγουμε. Και να τους χρηματοδοτήσει αναπτυξιακά. Στην χρήση κυανίου, στην εξόρυξη χρυσού, αν θα πάμε καν στην μεταλλουργία. Έχουμε το άνοιγμα στο πέραμα και στην Κομωτινή, στις Άπες. Έχουμε δηλαδή Εύρω-Κομωτινή, Χαλκιδική και συνεχίζουμε δυστυχώς. Έχουμε σε κάθε επειδή ένα μπορεί να παρεξηγηθείτε, εσείς είστε κατά των επενδύσεων. Είμαι κατά της οποιοδήποτε απόφαση του ελληνικού κράτους που είναι εις βάρος των τοπικών κοινωνιών και ωφελεί μια εταιρεία εις βάρος του δημόσιου συμφέροντος. Mm. Να δούμε και άλλα. Υπάρχουν επενδύσεις που εγκρίνετε, για παράδειγμα, που σας αρέσουν. Ναι, βεβαίως υπάρχουν. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πρωτοποριακά πράγματα που μπορεί να κάνει κανείς από το εξοικονομό κατοίκων που είναι που φτάνει στον πολίτη, από το πώς μπορεί να αναπτύξει αποκεντρωμένα άπες στις στέγες κάθε πολυκατοικίας με δημόσια χρήματα μέσα από το ΕΣΠΑ που φτάνει στην οικογένεια. Αυτά είναι δημόσιες επενδύσεις. Εγώ ρωτώ για ιδιωτικές επενδύσεις. Μα προφανώς συμφωνούμε και για ιδιωτικά. Μία μεγάλη επένδυση που είστε υπέρ, μπορείτε να μου πείτε. Μία μεγάλη επένδυση που είστε υπέρ. Μία μεγάλη ξένη επένδυση που είστε υπέρ. Από αυτές που υπάρχουν ρεαλιστικά στο τραπέζι. Μία αποκρατικοποίηση, μία επένδυση, κάτι. Ναι, βεβαίως. Αν οι επενδύσεις είναι. Γιατί για να μιλήσουμε για ποιες είναι οι δικές σας επενδύσεις, έτσι. Δεν είναι δικές σας. Εσείς λέτε, κύριε Ρωμανέ, ότι έχουμε τρεις, είναι για τον κόσμο. Τρεις επενδύσεις, οι οποίες για μας είναι η προμετωπίδα μας, έτσι. Είναι η εξόρυξη της πετρελαίου, που ξεκίνησε το ΠΑΣΟΚ, ΣΥΡΙΖΑ, συνεχίζει τώρα η Νέα Δημοκρατία. Είναι εξορύξεις την ίδια στιγμή που πήγε ο Πρωθυπουργός να μιλήσει για την κλιματική αλλαγή και για την απολιγνητοποίηση της Ελλάδας. Φεύγει ο Λιγνίτης και φέρνει τις εξορύξεις πετρελαίου για πρώτη φορά. Η Ελλάδα για πρώτη φορά θα συμβάλλει τόσο ριζικά στην δημιουργία του φαινόμενου της κλιματικής αλλαγής. Έχουμε την ίδια στιγμή το ελληνικό, όπου στην ουσία βάζουμε ένα καζίνο στο κέντρο της Αθήνας. Βεβαίως, στο κέντρο της Αθήνας είναι το ελληνικό. Δεν είναι κάποιο μακρινό βουνό. Έχουμε την ιδιωτικοποίηση αυτού του χώρου με τεράστιους ουρανοξύστες που δεν ξέρουμε αν καν θα ολοκληρωθεί καν αυτό το έργο που εσείς προτείνετε, γιατί πολύ απλά δεν υπάρχουν τα χρήματα στους επενδυτές σας. Είστε υπέρ, και φοβάστε να μην ολοκληρωθεί, ή είστε κατά και δεν θέλετε να ολοκληρωθεί. Δεν είναι πραγματικές επενδύσεις όμως. Έβλεπα τώρα τα αποτελέσματα των εκλογών στο νομό Χαλκιδικής, που δόθηκε τεράστιος αγώνας από το ΣΥΡΙΖΑ το προηγούμενο διάστημα. Να μην προχωρήσουν αυτές οι επενδύσεις εκεί στις σκουριές ή οποιαδήποτε άλλη επένδυση. 43% η Νέα Δημοκρατία, 24% ο ΣΥΡΙΖΑ. Στην Ανατολική Χαλκιδική είναι αντίστοιχο αποτέλεσμα. 42% έχει ο ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ βλέπω το αποτέλεσμα. Εγώ είμαι από εκεί και ξέρω. 24%. Εγώ είμαι από εκεί και ξέρω. Θα ψάξω να το βρω λοιπόν. Δεν σε αμφισβητώ. Θα ψάξω να το βρω. Στην Ερισσό για παράδειγμα. Σε όλου του Δήμου εκεί να κάνω που η πρωτεύουσα είναι η Ερισσό πήρε 42%. Σε όλου του Δήμου δημοτικέ εκλογέ εξελέγησαν υποψήφοι. Εγώ είμαι υπέρ τη ανάπτυξη. Α το πούμε. Αυτό που κάνω στην Ανατολική Χαλκιδική είναι από ανάπτυξη. Δεν είναι ανάπτυξη. Αλλάζουν το επιχειρηματικό μοντέλο της περιοχής. Ναι. Επί 30 χρόνια ήταν τουριστικό. Η βαριά τουριστική βιομηχανία της χώρας, τρίτη κατά τη γνώμη μου μετά την Μύκονο και τη Σαντορίνη, είναι η Χαλκιδική. Και ενώ επί 30 χρόνια δίνα στους ανθρώπους αυτούς το τουριστικό μοντέλο ανάπτυξης και τους δίνα κονδύλια να ο καθένας να χτίσει δωμάτια, ξενοδοχεία, ταβέρνες, μαγαζιά, μπαρ, καφετερίες, ξαφνικά ήρθε μια κυβέρνηση και είπε ότι αλλάζει το μοντέλο, δεν θα είναι τουριστικό, θα είναι μεταλλευτικό. Αυτά δεν γίνονται πουθενά στον κόσμο. Πρόσωπα, πουθενά. Πρόσωπα όπως εγώ δεν έχω την εικόνα που έχει. Πουθενά στον κόσμο. Κάτσε όμως να κάνω αυτό που θέλω να σου πω. Εμφανίζεται ως ανάπτυξη μια καραμπινάτη ιστορία συμφερόντων. Εσύ τι λες έτσι. Τι είχατε, Νικόλα, δεν τα είχαμε υποσχεθεί προεκλογικά. Δεν μας ψήφισε ο Δήμος η γνώση του ότι θα κάνουμε αυτά τα πράγματα. Κύριε Ρωμανέ, δεν είναι η κολυμπήθρα του Σιλοάμι εκλογές. Δεν είναι κολυμπήθρα του Σιλοάμι, προφανώς δεν είναι κολυμπήθρα του Σιλοάμι. Αλλά όταν κάνεις αυτά που υπόσχεσαι ξαφνικά μας εγκαλείτε, αντί να εγκαλέσετε τους διπλανούς σας που κάνατε ακριβώς αντίθετα με 4 χρόνια. Ένας πολίτης της Βορειοανατολικής Χαλκιδικής μπορεί κάλλιστα... Παρεμπιπτόντως 42,59% είναι η Δημοκρατία στη Χαλκιδική. ΣΥΡΙΖΑ 24,32%. Λέω ότι ένας πολίτης της Βορειοανατολικής Χαλκιδικής μπορεί κάλλιστα να διαφωνεί με την επένδυση στις σκουριές και να ψηφίσει Νέα Δημοκρατία. Νομίζω το αναγνωρίζετε το δικαίωμα αυτό. Προφανώς αναγνωρίζω. Αλλά ξαναλέω ότι βγήκαμε ένα πρόγραμμα. Ας ολοκληρώσει ο κ. Σαρσένη για να πάμε και στον κ. Καούκη. Έχουμε να συζητήσουμε κι άλλα θέματα. Ήθελα πρώτα να εξηγήσω ποιε είναι οι επενδύσει. Και για να τι ξεμπλοκάρουμε που ήταν 4 χρόνια μπλοκαρισμένο. Όσο αφορά για την Ελλάδα που δεν μπλοκάρεται δυστυχώς.
Λύστε μας όμως και την απορία, αν έχετε να προτείνετε εσείς κάποιες επενδύσεις. Το ΜΕΡΑ25 έχει μια πάρα πολύ σαφή πρόταση που είναι πανευρωπαϊκή για τη δημιουργία ενός κονδυλίου με, που ξεχνούμε και ακριβώς τους τρόπους, που φτάνει τα 500 δις ευρώ και τα οποία θα πηγαίνουν για την πράσινη μετάβαση, ακριβώς για την απάντηση στην κλιματική αλλαγή. Συγγνώμη, 500 δις πώς βρέθηκαν? Είναι με βάση τα κονδύλια που υπάρχουν από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα, από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Επενδύσεων και ούτω καθεξής. Εκτός να κάνετε ντου στο νομισματικοπείο. Ναι, βεβαίως, ακριβώς έτσι. Και αυτά τα χρήματα που είναι το Green New Deal είναι αντίστοιχο με την πρόταση που έχουν και οι πράσινοι στην Ευρώπη, αλλά πολύ πιο προωθημένο. Είναι χρήματα τα οποία μπορούν να πάνε προς την πράσινη μετάβαση που χρειάζεται η Ευρώπη αυτή τη στιγμή για να πάμε προς τη ηλεκτροκίνηση παντού, για να πάμε προς τα αποκεντρωμένα συστήματα ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, η οποία να φτάνει το κέρδος στην οικογένεια και όχι πάλι στις τεράστιες επιχειρήσεις, όπως είναι αυτά που προωθούνται δυστυχώς αυτά τα χρόνια, για πράγματα που είναι απολύτως απαραίτητα. Τώρα, κάτι τελευταίο για τις κουριές. Ναι. Δυστυχώς και ο ΣΥΡΙΖΑ απογοήτευσε τον κόσμο στις κουριές και γι' αυτό και αυτά τα ποσοστά πολλές φορές. Αυτό όμως... Ο ΣΥΡΙΖΑ προσπάθησε να βάλει κανόνες και εδώ υπάρχει και ένα ζήτημα, αν θέλετε, και από την εταιρεία. Και αυτό πράγμα θα απαντήσει η σημερινή κυβέρνηση. Αν υπήρχε συμβατική υποχρέωση στην εταιρεία που κάνει τις εξορίξεις να προχωρήσει σε καθετοποίηση παραγωγής, σε επεξεργασία. Βεβαίως, από αυτή την αρχική σύμβαση. Λοιπόν, τότε ο χρυσός φορολογείται στον χώρο. Η αρχική σύμβαση ήταν για μεταλλουργία. Και μάλιστα με τη μέθοδο που προείπε μια πατενταρισμένη μέθοδο φιλανδικής εταιρείας, η οποία δεν μπορούσε να εφαρμοστεί και το ξέραν όλοι. Απλά εσείς παίζατε καθυστέρηση. Και δεν πήγατε στα διεθνή δικαστήρια να του στείλετε από εκεί που ήρθατε. Δημήτρη μου, είναι ο Δήμος Αριστοτέλης. Δήμος Αριστοτέλη, λοιπόν, είναι ακόμα χειρότερο αυτό που θα πω για εσένα. Όχι, δεν είναι καθόλου χειρότερο. Ξέρω πάρα πολύ καλά τη γεωγραφία. 44% η Νέα Δημοκρατία, 24% ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή έχουν στραβωθεί όλοι. Να σα ρωτήσω το κόμμα. Συμπεριφέρεστε ω άλλε εκλογέ να είναι η κολυμπήθρα του Σιλόαπη. Ναι, γιατί το ίδιο είπε και ο κ. Ρωμανές, το ίδιο επιχείρημα λοιπόν, χρησιμοποιείς. 44% δηλαδή λες ότι έχουν αυτοκτονικές τάσεις οι άνθρωποι. Όχι, δεν λέω. Καταστρέφεται η ζωή τους. Ψηφίζουν το κόμμα που θα καταστρέφει τον κ. Ρωμανό. Ψηφίζουν το κόμμα, εμένα μιλάς τώρα, κ. Ρωμανό. Ρωτάω λοιπόν λοιπόν, ψηφίζουν αυτοκτονικά αυτούς που τους σκοτώνουν. Να σε ρωτήσω. Οι άνθρωποι έχουν κάποιο πρόβλημα. Καταρχάς δεν είπε κανείς ότι σκοτώνει κάποιον. Αυτό το λες εσύ, δεν το είπα εγώ. Όχι, λέω ότι... Ρωτάω λοιπόν. Γιατί δεν θέλω να να διαφωνεί με την επένδυση και να ψηφίσει τη Νέα Δημοκρατία. Γιατί έτσι φωτολές μου φαίνεται ότι δεν τον αναγνωρίζει το δικαίωμα αυτό. Αν εγώ ζω σε ένα τόπο που θεωρώ ότι υπάρχει μια επένδυση που θέτει σε κίνδυνο την υγεία του παιδιού μου, προφανώς δεν θα ψηφίσω το κόμμα που τη στηρίζει. Όχι, κανείς λάθος. Κανείς λάθος. Καλά, τότε δεν. Τότε οκ. Να σου πω κάτι άλλο για παράδειγμα. Δεν έχω άλλο. Η Νέα Δημοκρατία μαζί με το Πασόκ χρεοκόπησε τη χώρα. Και όμως ξεχνάμε τα επιχειρήματά μου. Λοιπόν, αυτοκτονικό είναι και αυτό. Δεν είναι ο Ρωμανό. Μια απάντηση δεν είναι ο Ρωμανό για να προχωρήσει η συζήτηση και σε άλλα θέματα. Μια και σημασία είναι η Δημοκρατία. Απαντήστε πάλι. Νέα Δημοκρατία να μα μιλήσει για να αφήσουμε όμω να μιλήσει ο κ. Ρωμανό. Μια επένδυση που είναι υπέρ ο κ. Ασένη και πράγματι. Ό,τι μας είπε ήταν μόνο για ανανεώσιμες πηγές. Εκτός αυτού του τομέα, δεν είστε υπέρ καμίας επένδυσης στη χώρα. Ναι. Η χώρα να ασχολείται μόνο με τις ανανεώσιμες πηγές. Πολύ σωστά να ασχολείται με τις ανανεώσιμες πηγές. Κύριε Ρωμανέ, εγώ τον ακούω. Αφήστε τις ερωτήσεις να τις κάνω εγώ, δώστε εσείς απαντήσεις, γιατί σας ρώτησαν πράγματα τα οποία αποφεύγετε να απαντήσετε. Να απαντήσω σε όλα. Κύριε Ρωμανέ, επειδή ακούω τις ομιλίες του Πρωθυπουργού, είπε ότι η προτεραιότητά μας, ο μεγαλύτερος κίνδυνος για την Ελλάδα είναι η κλιματική αλλαγή. Και απέναντι σε αυτό το κίνδυνο, αυτό που κάνει ο κ. Μητσοτάκης είναι να κάνει εξορίξεις πετρελαίου. Αυτό που κάνει ο κ. Μητσοτάκης είναι μια απολιγνητοποίηση με συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα. Είναι να τελειώνουμε με τα πλαστικά με συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα. Και για πρώτη φορά εξορίξεις πετρελαίου. Είναι επίσης οι ανανεώσιμες πηγές να ενταχθούν στο πρόγραμμα της ΔΕΗ που ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έκανε τίποτα για να τις προωθήσει. Και γι' αυτό κατέστρεψε τη ΔΕΗ. Τίποτα. Το ποσοστό με δανεισμό 5 δις και το μειώσαμε κατά 1. Ελάχιστο. Αυξήσατε 60% την τιμολόγια και τα μειώσαμε κατά 12. Και γι' αυτό και δεν έχετε το δικαίωμα να μονοπολείτε την οικολογική ατζέντα. Κύριε Καούτη, ήρθε η ώρα σας. Επειδή το έκανε ο κ. Μητσοτάκης. Το γι' αυτό αντιδράσατε παρά την ένταση στο διάλογο με τον Ελληνικό. Άλλη μια προπαγάνδα. Άλλη μια προπαγάνδα. Να κάνουμε το εξή. Είναι το ψήφισμα το δικό σα και εμεί την επόμενη μέρα σα παρακαλέσουμε να ακούγεστε. Λέτε ψέματα. Θα πάρει χαρτί και μολύβι ο κύριο Καούτης. Γιατί θα τον παρακαλέσω να ακούσει και του τηλεθεατέ μα που θα πάρουν τώρα το λόγο και να μπορέσουμε να διευκολύνουμε απαντώντα σε όσο το δυνατόν περισσότερα ερωτήματα που τουλάχιστον αφορούν εκείνον. Στα άλλα θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε εμεί. Κυρία Ρίζου είναι η πρώτη τηλεθεατρία για απόψε. Ορίστε, κυρία Ρίζου. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Μ' ακούτε? Ναι, σας ακούμε.
εγώ θα σας απασχολήσω λίγο, σας ευχαριστώ εκ των προτέρων. Είμαι 22 χρόνια χείρα. Ναι. Από τον άντρα μου δεν πήρα ποτέ σύνταξη. Mm-hmm. Γιατί έφυγε νέος, είχε και ΙΚΑ και ΤΕΔΕ. Ο τελευταίος φορές ήταν το ΤΕΔΕ. Είχα δύο παιδιά ανήλικα, η μικρή ήταν 15 ετών, δύο κορίτσια, τα οποία μου λέγανε να αγοράσω το στρατού και εκάστοτε κυβερνήσεις δεν με υποστήριξαν ποτέ. Έπρεπε να μου δώσουν την αναλογική σύνταξη. Πάμε παρακάτω. Παίνω, πιάνω εγώ δουλειά. Mm-hmm. Από τα 16 μου χρόνια κολλάω ένσημα. Mm-hmm. Έρχεται ένας νόμος το 2002 και λέει όσοι είναι 55 ετών και έχουν 4.500 ένσημα, 1.000 την τελευταία δεκαετία, έχουν δικαίωμα συνταξιοδότησης. Εγώ είχα όχι 1.000, 4.600. Και? Δωρεάν φύγει να πάω στην Νικηφόρο, εδώ Νικηφόρο στην Ομόνια, μου λέει βέβαια έσασε με το παραπάνω. Μου βγάλουν μια σύνταξη καλή και αρχίζει η αντίστροφη μέτρηση από το Σαμαρά. Αρχίζει κόβει. Μπαίνει ο σύζυγος, κόβει και έχω φτάσει σε σημείο να παίρνουν πιο πολλά οι αρμοποί από εμένα. Πού πήγανε τα ένσημά μου όλα τα 4.500 δωρεάν φυγημά 4.600 και ξέρετε πόση σύνταξη μου έχουν αφήσει αυτή τη στιγμή. 330 ευρώ. 7 Ιουλίου γίνανε οι εκλογές και πάω 28 Ιουλίου να πληρωθώ και έχουν κόψει άλλα 10 ευρώ. Παίρνω τηλέφωνο στον κύριο Γρούτσι και λέω να τα πείτε στο ΣΥΡΙΖΑ, αυτοί τα είχαν προϋπογράψει. Ο ΣΥΡΙΖΑ είπε ότι τον κόψανε Σαμαράς. Αυτός τα είχε προγράψει, δηλαδή και πάμε συνέχεια. Ένα να πείσουμε πώς είναι η κυρία Παπαδόπουλε. Σας ευχαριστούμε για την παρέμβασή σας. Δυστυχώς... Χωρίς να παίρνω σύνταξη, πού μπορώ να βρω ήδη και μπορείτε να μου συστήσετε κάποιον να πάω να του μιλήσω. Μάλιστα. Κύριε Ρίζο, δυστυχώς δεν είστε η μόνη από ό,τι καταλαβαίνω. Σας ευχαριστώ για την παρέμβασή σας. Ο κύριος Μητρόπουλος. Μητρόκος, ζητώ συγγνώμη, σας άλλαξα το επώνυμο. Έλατε κύριε Μητρόκη. Παρακαλώ να κλείσετε την τηλεόρασή σας για να σας ακούμε καλά. Ναι κύριε Μητρόκη. Πρέπει να κλείσετε την τηλεόρασή σας. Μας ακούτε τώρα, μπορείτε να μιλήσετε. Μάλλον υπάρχει δυσκολία. Πάμε στον κύριο Καραλή, παρακαλώ. Μάλιστα, με ακούτε? Ναι, κύριε Καραλή. Κοιτάξτε, εγώ θέλω να κάνω μια άλλη ερώτηση που έχει σχέση με, με τον εξοπλισμό μας και τον εξοπλισμό της Τουρκίας. Τελευταία διάβασα ότι η Τουρκία έχει πολύ προχωρήσει αυτά τα πολεμικά ντρόουν. Ναι. Τα οποία είδαμε πρόσφατα, ας πούμε, τα χρησιμοποίησαν αυτοί οι αντάρτες Χούτι ενάντια στην Σαουδική Αραβία και ανατείναξαν μια πετρελαιοπηγή. Και ακούω ότι αυτά τα ντρόουν θέλουν να τα χρησιμοποιήσουν τώρα γενικότερα στον εξοπλισμό τους. Ναι. Και θα είναι πάρα πολύ επικίνδυνα και για εμάς τους Έλληνες, όπως φυσικά και για όλες τις γύρω γειτονικές χώρες της Τουρκίας. Λοιπόν, επειδή αυτά, από ό,τι έχω καταλάβει, έχω ακούσει, ας πούμε, σχετικά είναι φτηνά για να τα φτιάξει κανείς. Δεν κοστίζουν τόσο όσο κοστίζουν τα αεροπλάνα. Αλλά φέρουν και οπλισμό, ναι. Ναι, ακριβώς φέρουν οπλισμό. Μήπως θα έπρεπε η ελληνική κυβέρνηση να κοιτάξει, μάλιστα οι Τούρκοι τα κάνουν στην Τουρκία. Ναι, είναι δική τους τεχνολογία, σωστά. Μήπως θα έπρεπε η ελληνική κυβέρνηση να προχωρήσει προς αυτή την κατεύθυνση. Μάλιστα. Γιατί έτσι όπως πάμε σε λίγο, τα αεροπλάνα θα αρχίζουν να γίνονται όλο και λιγότερο σημαντικά σε έναν πόλεμο. Είναι αντιληπτό το σκεπτικό σας και σας ευχαριστούμε για την παρέμβασή σας, κύριε Καραλή. Πάμε τώρα στον κύριο Γαργαλιάνο. Ελάτε, κύριε Γαργαλιάνο. Ναι, καλησπέρα σας, κύριε Παπαδόπουλε. Καλησπέρα. Εγώ ήθελα να αναφερθώ σε ένα άλλο ζήτημα όσον αφορά με το ΙΚΑ, στα εκαθαριστικά των συνταξιούχων, τα οποία είχαν πει ότι προς σήμερα η πλατφόρμα θα μπορούσε να ξεκινήσει και να τα έπαιρναν κλπ. Αυτό όμως είτε σήμερα έγινε και είπαν ότι ενδεχομένως μετά από 10-20 μέρες, αλλά θα βγαίνουν τα καθαριστικά όπως έβγαιναν έως 31/12 του 18. Mm. Τι συμβαίνει λοιπόν και δεν μας έβγαζαν επί 9 μήνες τα καθαριστικά.
μήπως γνωρίζουν κάτι οι εκπρόσωποι των κομμάτων για να ξέρουν... Ναι, είναι σοβαρό το θέμα που θίγεται. Ναι, με συγχωρείτε πολύ. Παρακαλώ. Μήπως ξέρουν οι εκπρόσωποι των κομμάτων κάτι που δεν ξέρουμε εμείς, που ενδεχομένως να μην ξέρετε κι εσείς, αλλά είναι σοβαρό, αλλά μπορεί και να μην είναι σοβαρό. Πείτε το. Και πανερχόμαστε, γιατί να βγαίνει και κάτι, να διαφωτιζόμαστε. Υπό αυτή την έννοια το λέω, για να ξέρω. Αν γνωρίζουν κάτι, τι σημαίνει. Δεν ξέρω τι παίρνω από τη σύνταξή μου. Τι είναι αυτά που παίρνω. Παίρνω 10 δραχμές, γιατί τις παίρνω. Μάλιστα. Γιατί δεν μου τις δίνετε. Είναι θέμα αυτό που λέτε και σίγουρα θα το συζητήσουμε στη συνέχεια της εκπομπής. Θα ακούσουμε και τους εκπροσώπους της κυβέρνησης, τον κύριο Ρωμανό, δηλαδή από το κυβερνών κόμμα, αλλά θα ρωτήσουμε και τον κύριο Σακελάρη από το ΣΥΡΙΖΑ. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Γαργαλιάνε. Λοιπόν, η λίστα με τα ερωτήματα έχει μεγαλώσει και θα ξεκινήσω φυσικά από τον κύριο Καούκη, ο οποίος εκπροσωπεί εδώ τους εφοριακούς και θα μας δώσει τα φώτα του για μια σειρά θεμάτων που σας απασχολούν, μας απασχολούν. Να ξεκινήσουμε από τις 120 δόσεις, κύριε Καούκη. Είναι προφανές ότι κάτι δεν πάει καλά εδώ, διότι η συμμετοχή είναι πολύ μικρή, για να μην πω μηδαμινή. Αυτό προφανώς δεν έχει να κάνει με το χρόνο, γιατί ζητείται παράταση από τους φοροτεχνικούς, αλλά εγώ αισθάνομαι ότι υπάρχουν πάρα πολλοί συμπολίτες μας με χρέη προς την εφορία που δεν νιώθουν ότι μπορούν να μπουν στη ρύθμιση και να αντεπεξέλθουν. Ναι, σίγουρα είναι πολλοί λόγοι. Βέβαια, έχουμε μια αύξηση από την αρχή, δηλαδή έχουν περάσει 400.000 που έχουν κάνει αίτηση για τις 120 δόσεις και μετά τις 5 Σεπτεμβρίου με τη νέα ρύθμιση, η οποία είναι ακόμα λίγο πιο ευνοϊκή, έχουν ενταχθεί περίπου άλλοι 19.000 με 20.000 φορολογούμενοι. Η οποία δεύτερη ρύθμιση έχει το καλό, το οποίο πρέπει να το πούμε, ότι αμέσως κάνεις, όταν πληρώσεις την πρώτη δόση και τη δεύτερη μετά, κάνεις άρση των κατασχέσεων, ό,τι κατάσχεση σου έχουν ή σε χείρα τρίτων ή σε τραπεζικούς λογαριασμούς ή σε ακίνητο, οπότε διευκολύνει. Το πρόβλημα είναι όμως ότι υπάρχουν και άλλα προβλήματα τεχνικά, τα οποία πρέπει να λυθούν. Όπως παραδείγματος χάρη κάποιος έχει ανενεργεί μια επιχείρηση ατομική που είχε το 2000 ή το 1995 και την έχει αφήσει έτσι. Όταν πάει λοιπόν να κάνει μια ρύθμιση, το σύστημα δεν τον αφήνει να κάνει ρύθμιση, γιατί του λέει ότι είσαι ενεργός ελεύθερος επαγγελματίας, παρόλο ότι δεν έχει κάνει κάτι μέχρι τότε. Άρα πρέπει να πάει στην εφορία και να κάνει εκπρόθεσμη διακοπή με την παλιά ημερομηνία, εφόσον αποδειχθεί πότε είναι το τελευταίο στοιχείο που εξέδωσε ή που έλαβε ως φορολογικό στοιχείο αξίας. Ένα είναι αυτό. Είναι κάποιοι άλλοι που δεν έχουν κάνει φορολογικές δηλώσεις. Είναι κάποιοι άλλοι που συμμετέχουν. Εξηγήστε το αυτό. Δεν έχουν κάνει φορολογικές δηλώσεις τα προηγούμενα έτη. Ούτε αυτοί μπορούν να μπουν. Άρα πρέπει να κάνουν τροποποιητικές. Πρέπει να κάνουν τροποποιητικές φορολογικές δηλώσεις, να καταθέσουν τις φορολογικές δηλώσεις για τα έτη που δεν έχουν κάνει και να ενταχθούν και τα συγκεκριμένα χρέη, αν προκύψει φόρος για αυτές τις δηλώσεις. Μπορούν να μπουν και αυτά στις 120. Μπορούν να μπουν και αυτά που αφορούν το 2018 και πριν. Δηλαδή, ναι, μεν μπορούν να βεβαιωθούν το 2019, αλλά αν αφορούν χρέη 2018 και πριν, εντάσσονται και αυτά. Υπάρχουν πάλι κάποιοι άλλοι που είναι συνυπόχρεοι σε κάποιες εταιρείες. Δηλαδή, μπορεί να είναι φυσικά πρόσωπα, να είναι ο άλλος μισθωτός, αλλά να ήταν παλιά σε κάποια εταιρεία, η οποία εταιρεία έχει δημιουργήσει κάποια χρέη. Άρα πρέπει και εκεί να δει πώς θα το λύσει. Να καθαρίσει τα θέματα της εταιρείας για να μπορέσει να μπει στη ρύθμιση. Ή ανακαλύπτουν πολύ τώρα ότι έχουν κάποιες κλήσεις από τροχεία που έχουν πάει σε εφορίες, σε διαφορετικές εφορίες. Αυτά δεν μπορούν να μπουν στις 120 δόσεις. Αυτά δεν μπαίνουν. Ή επειδή είναι χρέη προς δήμους, ναι, δεν μπαίνουν, είναι άλλα. Όχι, αυτά είναι άλλα. Αλλά δεν τους επιτρέπει το σύστημα, μόνο ότι είναι άλλα, να μπουν στις 120 δόσεις. Πρέπει να το αυτό. Το πρόβλημα είναι ότι είναι πολλά τα εξαιρετικά. Δηλαδή, συγγνώμη σας ακόμα για να καταλάβω τώρα, γιατί δεν το καταλάβω, δεν το ήξερα αυτό που μου λέτε. Δηλαδή, αν κάποιος επιχειρηματίας χρωστάει για παράδειγμα 100.000 ευρώ και θέλει να μπει στη ρύθμιση και μπορεί να μπει. Εντάξει, δεν θα τον αφήσει επειδή έχει πριν ότι μια κλίση των 100 ευρώ. Αυτό πρέπει, μου λέτε. Ναι, πρέπει να πάει να το δει από που είναι, το χρέος να το μαζέψει να το φέρει. Και πρέπει όταν μπαίνουμε στο σύστημα για να κάνουμε ρύθμιση, γιατί κάθε ΔΟΗ πρέπει να κάνουμε χωριστά για τα χρέη, γιατί μπορεί να έχεις μια επιχείρηση στην Καλαμάτα, μετά να είσαι στη Θεσσαλονίκη και να έχεις δημιουργήσει χρέη σε κάθε φορεία χωριστά. Ναι. Άρα κάνεις αίτηση κάθε φορεία χωριστά και μετά το μαζεύει το σύστημα και το βγάζεις σε μία. Μάλιστα. Πρέπει να πας σε όλες τις εφορίες που έχεις χρήση για να κάνεις σύστημα, έτσι. Θα το δεις μέσα από το σύστημα όταν μπαίνεις για να κάνεις, στην πλατφόρμα δηλαδή, για να ρυθμίσεις. Το πρόβλημα είναι ότι υπάρχει δυστοκία του κόσμου να εξυπηρετήσει τις δόσεις ή να μπει
Και περιγράφεται και μια διαδικασία που είναι αυτό περίπλοκη. Είναι δηλαδή, δεν μπορεί να απλοποιηθεί αυτή η διαδικασία. Με τέτοια διαδικασία είναι ακόμα ένα αντικίνητρο για να μπουν για να πιέσουν. Ναι, αλλά νομίζω, έχω την αίσθηση ότι το τελευταίο που είπατε είναι το πιο σοβαρό. Υπάρχει κόσμος που δεν μπορεί ούτε σε αυτή τη ρύθμιση να ανταποκριθεί. Ούτε σε αυτή τη ρύθμιση. Να υπάρχει τροποποίηση όλα αυτά τα χρόνια της κρίσης. Χάσανε πολύ τη δουλειά τους. Επιχειρήσεις δημιουργήσαν παραπάνω χρέη. Και τι γίνεται όταν ένα κεφάλαιο. Ας πούμε ήταν 30.000 το 2012-2013, τώρα έχει φτάσει μαζί με τις προσαυξήσεις να είναι το διπλάσιο. Ναι. Άρα θεωρητικά τι θα μπορούσε να γίνει, γιατί εγώ πραγματικά πιστεύω... το να δίνει κάποιος μια δόση 500 ευρώ το μήνα, αν τα έσοδα του είναι 1.000, είναι δύσκολο. Τι θα μπορούσε να γίνει. Κατά δικιά μου άποψη πιστεύω ότι θα πρέπει να γίνει ένα παραπάνω κούρεμα στις προσαυξήσεις που έχουν δημιουργηθεί, έτσι. Mm. Μόνο και να εξετάσουν για ποιο λόγο δημιουργήθηκαν. Δηλαδή, να κάποιος, ναι, μιλάμε εδώ, για τους πανταξίδες. Ξέρετε τι συμβαίνει, μπράβο. Γιατί αυτός που είναι συνεπής, που ήταν φοροφυγάδες, και του βγαίνει ψυχή, τα προστήματα και βλέπει για φοροδιαφυγή. Δεν μιλάμε για αυτούς, μιλάμε για τους ανθρώπους οι οποίοι χάσαν τη δουλειά τους ή οι οποίοι έξι μια επιχείρηση και μείναν άνεργοι και δημιουργήθηκαν κάποια χρέη. Μπορεί πρακτικά να γίνει αυτό. Αυτό που περιγράφεται. Ωραίο ακούγεται, αλλά γίνεται. Γιατί γίνεται οριζόντια συνήθως αυτό και μετά μπαίνουν μέσα και αυτοί οι οποίοι δεν πρέπει να μπουν. Τον κύριο Σταϊκούρα πρέπει να ρωτήσουμε βέβαια γι' αυτό. Όταν περάσαν οι 120 δόσεις από τη Βουλή, υπήρχε ταξικό πρόσημο. Όποιος μπορούσε να τις αποπληρώσει σε πολύ λίγες δόσεις, είχε τρομερή μείωση στις προσαξίσεις. Ναι. Ενώ όταν ξεπερνούσε τις 36 δόσεις, παραδείγματος χάρη, και αυτές τις 49, το κούρεμα γινόταν μικρότερο. Ήταν σχεδόν μηδαμινή μείωση. Εντάξει, έχει μια λογική αυτό. Αυτό έχει λογική πάλι. Έχει μια λογική. Η λογική αυτή οδηγούσε. Ήδη όποιος μπαίνει σε 120 δόσεις, έχει 10% έκπτωση. Αμέσως προς αυτήν και τόπο. Αυτό που μπορούσαν να το κάνουν με 20 δόσεις, άρα δεν χρειαζόταν τις 120. Και μπορεί κάποιος, είναι λογική που όποιος θέλει χρειάζεται 20, δεν χρειάζεται 120. Πολύ απλό, όποιος μπορεί να πληρώσει με λίγες δόσεις, δηλαδή δεν είσαι τόσο μεγάλη δυσκολία. Δεν είσαι οικονομική δυσκολία μεγάλη όμως για να μπορείτε από πλάσεις 20 δόσεις. Αυτός και έχει τρομερή εξοικονομία. Να μείνουμε λίγο στα πρακτικά παρακαλώ και μετά θα κάνουμε αυτό. Τι γίνεται με τη νέα ρυθμίση, γίνανε πολλές βελτιώσεις από την κυβέρνηση, δηλαδή έπεσε το τοπικό και τις δόσεις στο 3%, όλα αυτά είναι θετικά. Και μικρή, το ελάχιστο της δόσης. Με τον έμφυα θέλω να πείτε τι γίνεται. Να τελειώσω λίγο εδώ μόνο και θα πάμε στον έμφυα αμέσως. Να πούμε ότι εκκρεμούν αυτή τη στιγμή όμως φορολογικές υποθέσεις, οι οποίες πρέπει να ελεγχθούν και θα μπορούν να βεβαιωθούν χρέη, δηλαδή να προκύψουν φόροι για παλαιά χρόνια, δηλαδή από 18 και πριν. Άρα, επειδή ήταν προτεραιοποιημένες υποθέσεις και αυτές οι ελεγχτές πρέπει μέχρι τέλος του έτους να τις παραδώσουν. Καλό είναι να δοθεί μια παράταση, η δικιά μας άποψη είναι, για αυτές τις υποθέσεις τουλάχιστον που θα ελεγχθούν και θα φορούν. Μα συζητείτε χρέη ότι μπορεί ένας μήνας τουλάχιστον να δοθεί. Ναι. Τώρα, με τον ένφια θέλω να μας πείτε τι γίνεται και κυρίως τι γίνεται με πολλούς συμπολίτες μας οι οποίοι ανακάλυψαν ότι ο έμφυα τους ήρθε αυξημένος αντί να έχει υποστεί μείωση ή συνειδητοποιούν ότι έγιναν λάθη στη δήλωση των ακινήτων τους. Κοιτάτε, έχουν τρόπο να το διορθώσουν έχουν όσο τρόπο είναι να διορθώσουν. Καταρχήν μέχρι τέλος του μηνός είναι χωρίς πρόστιμο μπορούν να κάνουν τροποποιητική δήλωση έμφυα. Ε9, γιατί το έμφυα προκύπτει από το ε9. Ναι. Και να πούμε το ε9 όμως πολλές φορές τα περισσότερα γίνονται από τους ίδιους φορολογούμενους. Έχει 50 τετραγωνικά, ας πούμε, ένα σπίτι και το δηλώνει 500 και βάλει ένα μηδενικό παραπάνω. Ή αντί να βάλει 100%, μάλλον να βάλει 50% που του ανήκει και έχει βάλει 100% και δεν πληρώνει ο άλλος. Είναι ή κάποιο αγροτεμάχιο που έχει μέσα μια αγρικία ή η αποθήκη, δεν έχει δώσει αποθήκη, την έχει βάλει ως αγρικία. Ναι. Όπου εκεί δεν χάνει την έκπτωση του 90%. Προφθάνει ο φορολογούμενος μέχρι τέλος του μηνός χωρίς πρόστιμο να το δώσει. Χωρίς πρόστιμο. Εγώ θέλω να ρωτήσω γιατί δεν γίνεται επιμερισμός στον έμφυα. Γιατί δηλαδή, αν έχεις για παράδειγμα ένα σπίτι στην Αθήνα, ένα σπίτι στην Θεσσαλονίκη, ένα εξοχικό στο οπουδήποτε, στο Πορτοράκι. Γιατί δεν κάνετε να ξέρει ο άνθρωπος τι πληρώνει για ποιο πληρώνει. Γιατί πρέπει να του έρχεται δηλαδή πέντε δόσεις να τα κουβαλιάζει τώρα και να μην έχει ιδέα. Είναι μία ιδιοκτησία. Άμα γινόταν αυτό, θα λέγατε πάλι ότι είμαστε. Είναι μία ιδιοκτησία. Ότι ταλαιπωρείται ο άνθρωπος και δεν τα βάζουμε. Δεν το θεωρείτε ότι πρέπει να γίνει αυτό. Αν θέλει να. Νομίζω ότι η ανάλυση γίνεται. Αν θέλει όλα μαζί, αλλά να επιμερίζει, να ξέρουμε τι πληρώνει. Αν θέλει να μάθει, γιατί μπορεί να πάει στο σύστημα. Το αυτό λέω, και μπορεί στο να σύστημα της ΑΔΕ. Δηλαδή ακριβώς γίνεται, ή αν δεν μπορεί και να μπει, να πάει στην αρμόδια ΔΟΗ. Μπορεί να πάει στην αρμόδια ΔΟΗ και να ρωτήσει στο τμήμα κεφαλαίου. Αλλά είναι πολύ δεδομένο. Το έρχεται σε κάθε εκκίνητο. Μπορεί να το βρει. Αλλά καλό είναι να είναι όλο μαζί για να ξέρει ο άνθρωπος ότι αυτό είναι το πρόβλημα. Θα μπορούσε πάντω, έχει δίκιο. Γιατί πρέπει να φαίνεται στο εκαθαριστικό. Όχι να πρέπει να χαθεί στο δέδαλο του τάξη για να ψάξει να το βρει κάπου χωμένο. Μα ούτω ή άλλω πρέπει να τα πληρώσει μαζί. Ούτω ή άλλω. Να ξέρει δύο πράγματα.
μπορεί να μην σε συμφέρει να έχει ένα κίνητρο. Γιατί αν ξέρει και τι πληρώνει, μπορεί να κάνει τη σύγκριση με πέρσι και να καταλάβει και το λάθο. Αλλιώ μπορεί να μην το πάρει και χαμπάρι ότι έγινε λάθο. Πάντω, επειδή μιλάμε για τον ΕΦΙΑ, να θυμίσουμε τι έγινε λίγο στην πρόσφατη απόφαση τη Βουλή, την πρόταση τη κυβέρνηση, όπου 100 εκατομμύρια ευρώ ήταν. 200 εκατομμύρια ευρώ ήταν η συνολική μείωση που πρότεινε η Νέα Δημοκρατία στον ΕΦΙΑ. 100 εκατομμύρια ευρώ πήγαν για περιουσίε πάνω των 500.000 ευρώ. Για το 3,6% των Ελλήνων πολιτών που έχουν περιουσίες και πάνω από ένα εκατομμύριο και το καθεξής, 22 εκατομμύρια πήγαν για αυτούς που έχουν κίνητη περιουσία πάνω από ένα εκατομμύριο. Ναι, ναι. Και τα υπόλοιπα 100 εκατομμύρια ευρώ πήγαν για τους υπόλοιπους για το 96%. Το 60%, το 60% αφορά τους μικροδιοκτήτες. Έτσι, η μείωση του ΕΦΙΑ. Δεν αφορά τους μεγαλοδιοκτήτες. Όχι, δεν είναι ο Αρσένης που αναφέρεται. Ναι. Αναφέρεται στο γεγονός. Είναι μέχρι ένα εκατομμύριο στην κατηγορία που αναφέρεται. Αφού κατήργησαν τον νόμο του ΣΥΡΙΖΑ, που αναφερόταν στις ελαφρύνσεις που αφορούν στον ΕΦΙΑ, ήρθαν και αύξησαν το μπάτζετ με ένα συγκεκριμένο ποσό, το οποίο θα αφορά πραγματικά αυτούς για τους οποίους η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ δεν είχε πρόβλεψη και αναφέρεται στις πολύ μεγάλες ακίνητες περιουσίες. Συγγνώμη, δεν είναι αυτή η διαφορά. Η μεγαλύτερη είναι στους μικρούς. Το 30% είναι στους μικρούς. Αυτό ήταν ήδη ψηφισμένο από το ΣΥΡΙΖΑ. Καταρχήν, 6.600.000 ιδιοκτήτες έχουν πλήρη απαλλαγή. Πλήρη απαλλαγή. Μιλάμε για τη μείωση κατά 200 εκατομμύρια του ΕΦΙΑ, που και εγώ στα νούμερα που σας ανέφερα δεν είναι δικά μου, είναι του Υπουργού. Από την ομιλία του στη Βουλή. Εντάξει, δεν το βλέπω. Κάναμε μια επιλογή να καλύψουμε την Ελλάδα στις πολύ μεγάλες περιοχές. Να σταθούμε στα πρακτικά, εγώ παρακαλώ. Στα πρακτικά είπαμε, είναι πέντε δόσεις για τον ΕΦΙΑ. Είναι πέντε δόσεις. Η τελευταία δόση είναι τον Ιανουάριο. Πρώτη είναι τώρα. Ναι, η πρώτη είναι τώρα και τελευταία τον Ιανουάριο. Είναι πέντε. Ναι, πέντε δόσεις. Τι γίνεται, για αυτούς που δεν πήραν επιστροφή φόρου, που δεν προλάβανε για τον Ιούλιο. Τώρα φύγεται το επόμενο θέμα. Εδώ είναι με τους συμψηφισμούς. Γιατί δεν κάνετε τους συμψηφισμούς πάλι. Ο ΕΦΙΑ δεν είχε εκδοθεί. Εκδόθηκε τώρα. Τέλος από το ΕΦΙΑ, λέτε. Για τον ΕΦΙΑ. Άρα δεν μπορεί να κάνει συμψηφισμό για κάποιον. Δεύτερο μήνα πλέον. Για κάποιον που του βγήκε το καθαριστικό τον Ιούλιο. Του βγήκε το καθαριστικό και ήταν επιστροφή καθαριστικό. Έπρεπε να πάρει τα χρήματά του. Ωραία. Βγήκε τώρα. Όχι, δεν τα πήρε. Γιατί είδαμε σήμερα τα στοιχεία ότι τον Ιούλιο οι ξεπρόθεσμες οφειλές του δημοσίου προς τους οφειλέτες, μάλλον προς τους φορολογούμενους, υπερδιπλασιάστηκαν σε σύγκριση. Πήραν όμως αρκετοί. Ποιοι πήραν. Και πήραν αρκετοί. Όχι, τότε πώς μεγάλωσε το. Πήραν όλοι. Δεν πήραν όλοι, γιατί δεν εκαθαριστήκαν όλα. Δηλαδή, τι σας λέω, το πούμε με απλά λόγια, το καταλάβει και ο κόσμος. Βγήκε ο ΕΦΙΑ πριν από δύο μήνες. Όχι πριν από δύο, τέλος Αυγούστου βγήκε. Τέλος Αυγούστου, λοιπόν, βγήκε ο ΕΦΙΑ ότι πρέπει να δώσουμε 100 ευρώ. Και βγήκε και το καθαριστικό ότι πρέπει να πάρουμε 100 ευρώ. Γιατί δεν τα μηδενίζετε αυτά να τελειώνει ο άνθρωπος, να μην. Τα κάνω να ταλαιπωρεί το κόσμο. Γίνανε αυτά αυτόματα. Γίνανε αυτόματα και όποιος. Τι αυτόματα τώρα. Τι εννοείται γίνανε. Δεν γίνανε. Δεν έχουν και μέλη τώρα. Ο κόσμος διαμαρτύρεται. Είναι η δημιουργία δημοσιονομικού χώρου. Δεν γίνεται. Για μία ακόμα φορά δεν γίνεται. Εντάξει, καθυστέρησε. Ό,τι καθυστέρησε, καθυστέρησε. Αλλά έγινε. Εσείς λέτε ότι γίνεται, δηλαδή. Έγινε. Εντάξει, έγινε εν μέρη. Δεν έγινε όπως έπρεπε. Τι θα πει εν μέρη. Το μέρος που γίνεται, ποιος αποφασίζει και ποιος αποφασίζει ποιος θα μείνει έξω. Για μένα έπρεπε από πριν να ξέραμε το ΕΦΙΑ πόσο θα ήταν, να είχε βγει. Εκεί καθυστέρησε για μένα. Οπότε κατευθείαν να γινόταν ο ψηφισμός και ό,τι περίσσευε να σου δώσει τον ψηφισμό. Τώρα που ξέρετε ποιος είναι γιατί δεν γίνεται. Τώρα, γιατί δεν γίνεται τώρα λοιπόν για τα νέα καθαριστικά που εκδόθηκαν μέσα στον Αύγουστο και με τον ΕΦΙΑ, γίνεται ο ψηφισμός. Γίνεται ο ψηφισμός αυτόματα. Αυτόματα. Και αν κάποιος έχει επιστροφή, θα το επιστραφεί στο τραπεζικό του λογαριασμό. Εάν δεν τους έχουν στείλει και mail και μηνύματα, ότι θα γίνει αυτόματος ψηφισμός. Για όσοι λοιπόν δεν έχουν πάρει ή θέλουν να ψηφίσουν, δηλαδή γιατί δεν γίνεται τώρα. Βγήκαν ξεχωριστά καθαριστικά του σύζυγου με τη σύζυγο. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Δεν μπορεί ο σύζυγος λοιπόν να συμψηφίσει με τα χρέη τη σύζυγου, τον έφερε του σύζυγου, γιατί μπορεί να μην θέλει σύζυγος. Άρα πρέπει. Αυτό το καταλαβαίνω. Ναι, εδώ είναι. Γι' αυτό ίσως είναι μια περίπτωση στην οποία έχει βάσει αυτό που λέτε. Το κατανοώ αυτό. Και πρέπει να πάρει. Αλλά εδώ κινείται η υποψία αυτού που είπε ο κύριος Αρσένης, ότι σκοπίμως καθυστερεί διαδικασία για να κρατά το κράτος τα χρήματα. Εντάξει, δεν νομίζω ότι έγινε πάντα, κάτι έτσι, τέτοιο. Δεν έγινε κάτι τέτοιο. Πάντα γίνεται. Και κακό είναι να αλλάξει, δηλαδή. Όχι, το θέμα είναι ότι
Έχουμε αρχίσει γενικώς να μηχανογραφήσουμε το κράτος και να το ψηφιοποιήσουμε. Πότε θα το μηχανογραφήσετε? Εγώ το λέω εδώ και χρόνια. Έχει αργήσει. Τέσσερα κοινωτικά πλαίσια στήριξης. Και έχει αργήσει σε πολλούς τομείς, όχι μόνο τώρα για τον έργο της πληρωμής. Δεν είναι. Για τους λογικούς ελέγχους έχει αργήσει. Όλα αργίζουν, αλλά δεν τελειώνουν σε αυτό το τόπο. Να μάθουν άλλα. Όχι αργήσει. Αργήσει νομίζω. Τότε συμφωνούμε. Να κάνω μια ερώτηση. Έχετε εικόνα φορολογικών ελέγχων τον Ιούλιο και τον Αύγουστο ή και τον Σεπτέμβριο που το ακόμα. Δηλαδή, αν γίνονται φορολογικοί έλεγχοι σε τουριστικές περιοχές, επιχειρήσεις, στους ρυθμούς που γίνονταν πέρσι, πρόπερσι, τα προηγούμενα χρόνια, ή αν έχουν μειωθεί οι φορολογικοί έλεγχοι. Όχι, δεν έχουν μειωθεί οι φορολογικοί έλεγχοι. Ίσα-ίσα αυξηθήκαν. Είναι, μέχρι και τέλος Οκτωβρίου είναι προγραμματισμένοι οι φορολογικοί έλεγχοι σε όλη την επικράτεια, με περισσότερο βάρος στις τουριστικές περιοχές. Δηλαδή, αλλά συγγνώμη, πέρα από τους προληπτικούς... τον Ιούλιο και τον Αύγουστο και τον Σεπτέμβριο ως εικόνα έχετε, έχουν γίνει τόσοι όσοι γίναν πέρσι και ενδεχομένως και περισσότεροι έλεγχοι. Και περισσότεροι. Άρα δεν είναι αυτό και που άκουγα εγώ ότι ο κ. Μητσοτάκης είχε δώσει εντολή στο ΣΔΟΕ και είχε πει δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Δεν θα κάνουμε λίγο, δεν ισχύει. Όχι βέβαια. Όχι, απλώς δεν έκανα μια πορεία από τις εκλογές. Όχι, αυτά είναι αστεία πράγματα. Σε ένα σποτ προεκλογικό του ΣΥΡΙΖΑ. Σε ένα προεκλογικό σποτ. Σε ένα προεκλογικό σποτ του ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, αλλά εγώ βλέπω ότι γίνονται έλεγχοι. Μα το χρησιμοποίησε ο κ. Τσίπρας ως επιχείρημα στην ΕΔΕ. Ο ίδιος το είπε. Έδωσε εντολή να μην γίνονται έλεγχοι. Ο ίδιος το είπε. Η προληπτική έλεγχη, μάλιστα, είναι προγραμματισμένη μέχρι τον 31 Οκτωβρίου. Σωστά είναι. Στην έκεια έξω τα συνεργεία και οι τηλεθεατές μας. Τι γίνεται με τα εκαθαριστικά, κύριε Ρωμανέ, για ποιο λόγο, εάν δεν ήσασταν σίγουροι, υποσχεθήκατε ότι θα αναρτηθούν τα εκαθαριστικά για τους συνταξιούχους που κακώς, κάκιστα βέβαια, επί 9 μήνες η προηγούμενη κυβέρνηση δεν επέτρεπε την πρόσβαση σε αυτά στους συνταξιούχους, αλλά και εσείς καλλιεργήσατε την προσδοκία. Πήγαν οι άνθρωποι σήμερα να τα δουν και το σύστημα. Και δεν τους λένε καν πώς θα τα δούνε. Τους λένε θα δούμε γιατί έχουμε τεχνικά προβλήματα. Έτυχε πότε. Για το συγκεκριμένο ζήτημα να μιλήσω την προηγούμενη εβδομάδα με τον κύριο Βρούτση, θα σας πω ότι πυρετοδός από τη στιγμή που αναλάβαμε, παλεύουμε να ολοκληρώσουμε αυτή τη διαδικασία. Είναι πράγματι μια διαδικασία που δεν είχε καν ξεκινήσει. Ήταν δηλαδή στοιχεία τα οποία ήταν στην αφάνεια. Έπρεπε από την αρχή να κάτσουμε να κάνουμε αυτή τη δουλειά. Γιατί δεν είναι ημερομηνία λοιπόν, στον κόσμο όμως. Γιατί δεν είναι ημερομηνία. Η ημερομηνία, εγώ λοιπόν να δεχτώ την κριτική ότι ήταν αισιόδοξη, αλλά από την άλλη είναι ένα δυσθεώρατο έργο αυτό που έχει να γίνει για να ολοκληρωθεί. Μήπως όμως είχε δίκιο και η προηγούμενη κυβέρνηση που έλεγε ότι ήταν τεχνικό το πρόβλημα και δεν υπήρχε σκοπιμότητα να θολώσουν τα νερά και να μπερδέψουν. Πολύ σύντομα, όταν ολοκληρωθεί και οι άνθρωποι μπουν και εξυπηρετηθούν, θα καταλάβετε ότι δεν είναι έτσι. Ότι δεν είναι τεχνικό το θέμα. Θα καταλάβετε ότι όταν υπάρχει η βούληση, λύνεται και όπως θα έχει λυθεί σε πάρα πολύ σύντομο διάστημα σε σχέση με τους μήνες που δεν γίνεται τίποτα. Πάντως, κύριε Σακελάρη, 9 μήνες ήταν πολύ. Αλλά να σας πω και κάτι, επειδή μου αρέσει να είμαι δίκαιος και να δέχομαι και την κριτική. Πράγματι, είναι μια κατάσταση με παθογένειες ετών, παθογένειες που έχουν να κάνουν με την ψηφιοποίηση, αλλά και με τη συνδεσιμότητα των διαφορετικών ψηφιοποιημένων συστημάτων, τη σύνδεση μεταξύ τους δηλαδή. Άλλο σύστημα για τις εργοδοτικές εισφορές, άλλο σύστημα για την εφορία και ούτω καθεξής. Λοιπόν, όλα αυτά είναι πράγματα που αν ακούσετε το πολύ φιλόδοξο είναι η αλήθεια. Μεταξύ των ταμείων, κύριε Ρωμανέ. Αυτό είπα, αυτό εννοώ με τα ασφαλιστικά. Αν ακούσετε το πολύ φιλόδοξο είναι η αλήθεια σχέδιο του κ. Πιερακάκη, νομίζω και θέλω να πιστεύω και ξέρω ότι έχει γίνει πολύ μεγάλη προεργασία, αυτό μπορώ να το ξέρω από πρώτο χέρι, ότι πολύ σύντομα θα τα έχουμε αφήσει πίσω. Δεν θέλω να λέω μεγάλα λόγια, τα περισσότερα από αυτά. Μην λέτε καλύτερα για να μην λέτε για τα φιλόδοξα σχέδια που δεν φορτάσαμε. Γιατί επιτρέπεται σαν άλλο άνθρωπο να ντρέπουμε για αυτά. Δεν θέλουμε. Πάντως, κύριε Σακελάρη, ήταν ζήτημα επί 9 μήνες να μην μπορεί να δει ο συνταξιούχος τι άλλαξε στη σύνταξή του, στις απολαβές του με τον νόμο Κατρούγκαλο. Τα προβλήματα ήταν διαχρονικά. Αλλά όχι τι άλλαξε. Συγγνώμη, γιατί αν αλλάξει προς τα πάνω, μπορεί και να μην φέρει προς τα κάτω. Προς τα κάτω άλλαξε. Αυτό είναι το θέμα. Σωστά. Ευτυχώς δεν επιβεβαιώθηκαν αυτοί που λέγανε ότι θα δουν μειώσεις και κοψίματα τη σύνταξη προς τα κάτω. Αφού τους δείχνατε τη σύνταξη. Όταν λέγαν ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι δεσμευμένος. Αλλά τελικά αποδείχθηκε τον προηγούμενο χρόνο ότι όχι μόνο δεν υπήρξαν μειώσεις, αλλά και αυξήσεις σε χαμηλοσυνταξιούχους. Αυτό το οποίο πρέπει να αντιληφθεί ο κόσμος είναι ότι το 2015 παραλάβαμε, είχε παραλάβει τότε η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Συγγνώμη, θεσπιστείτε ότι υπήρξαν μειώσεις με τον νόμο Κατρούγκαλου.
Αυτό είπα και μικρές αυξήσεις με τον επανυπολογισμό, βεβαίως. Σε πολύ χαμηλές συντάξεις. Εννοείται ότι υπήρχαν και κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να είδαν και κάποια όσον αφορά στην προσωπική στην κύρια που αναβάλλεται τα ΕΚΑΣ και όλα πάλι μειωμένοι. Τότε, κύριε Ρωμάνε, δεν σας διέκοψα. Είχατε χτίσει το αντιπολιτευτικό σας αφήγημα και διαψευστήκατε. Αυτό λοιπόν το οποίο πρέπει να θυμηθεί ο κόσμος είναι το 2015 τελικά μέσω της ενοποίησης και έπειτα με την ευθύνη της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ, του ασφαλιστικού συστήματος και των ταμείων ΣΕΝΑ και του ΕΦΚΑ, σταδιακά απέκτησε η χώρα από τρύπα μαύρη στα ασφαλιστικά έσοδα 1,1 περίπου δισεκατομμύριων ευρώ πλεονάσματα. Ο ΕΦΚΑ μαύρη τρύπα έχει φέτος. Με εκατοντάδες χιλιάδες συντάξεις που είναι και λέω. Αυτό θα πρέπει να στο πει η Νέα Δημοκρατία. Γιατί πέρυσι είχε πλεονάσματα περίπου 700 εκατομμύρια. Μα δεν είχατε δώσει 400.000 συντάξεις. Τι λέτε αυτό τώρα. Αυτό να μας το πει. 400.000 συντάξεις. Τέλη Ιουνίου, αν δεν κάνω λάθος, τα ασφαλιστικά ταμεία δώσαν μία ανάλυση. Και δεν δίνατε και τα νούμερα. Πόσες συντάξεις εκκρεμούν. Είναι περίπου 107.000 συντάξεις στο σύνολό τους και αναφέρομαι σε κύριες επικουρικές και φάπαξ. Ενώ όταν είχε αναλάβει την ευθύνη για κυβέρνηση ο ΣΥΡΙΖΑ το 2015. Γιατί τότε ο κ. Βούτσης λέει ότι είναι 400.000. Μήπως δεν υπολογίζετε τις προσωρινές συντάξεις. Όχι, γιατί η προσωρινή σύνταξη δεν είναι σύνταξη. Εγώ θα σας απαντήσω στο εξής. Ας ανατρέξει ο κ. Βούτσης και όποιος επιθυμεί από τη Νέα Δημοκρατία στα στοιχεία που δώσαν τα ίδια τα ταμεία. Τα ίδια τα ταμεία δώσαν αυτά τα στοιχεία τον Ιούνιο. Υπολόγιζαν τις προσωρινές συντάξεις. Σας κάνω ένα πολύ απλό ερώτημα. Εκτιμώ πως υπολογίζονται τα σύνολα. Διότι αν δεν υπολογίζονται, είναι πλασματικό το νούμερο. Κάποιος που έχει πάρει την προσωρινή σύνταξη δεν μπορεί να ζει με την προσωρινή σύνταξη. Με τον ίδιο τρόπο προφανώς που υπολογίζονταν οι διαδικασίες και οι καθυστερήσεις το 2015, υπολογίζονται και σήμερα. Τα ίδια τα ταμεία δώσαν τα νούμερα. Είναι προφανές καθυστερήσεις. Έκανε απογραφή ο κύριος Βρούτσης με το που ανέλαβε και τα νούμερα είναι αυτό που σας είπα. Σας είπα, είναι δηλαδή τρόπος υπολογισμού. Όταν λέμε εκκρεμή σύνταξη, λέμε ότι εκκρεμεί η οριστική της εκαθάριση. Δεν, το γεγονός ότι κάποιος βγαίνει σε σύνταξη και μπορεί σε τρεις μήνες να πάρει μια προσωρινή σύνταξη δεν σημαίνει ότι έχει λυθεί. Για να γίνει σαφές με τον και έτσι ίδιο μπορεί τρόπο να δικαιολογείται η διαφορά του 100.000 από το 400.000. Ναι, αν σε αυτό το νούμερο προσθέσετε και τις φακέλους οι οποίοι είναι ελλιπείς, δηλαδή κάποιος έπρεπε να καταθέσει 50 δικαιολογικά και έχει καταθέσει τα 48 και του λείπουν 2, και αυτές οι συντάξεις είναι σε κρεμότητα. Τότε μπορεί να προκύψει το νούμερο των 400.000. Σε κάθε περίπτωση τώρα αυτός ο καυγάς εμένα μου φαίνεται λίγο αδόκιμος, για να μην πω κάτι χειρότερο. Διότι και 10.000 συντάξεις να κρεμούν είναι απαράδεκτο πια στον τόπο. Όταν στο εξωτερικό, σε όλα τα κράτη του εξωτερικού πηγαίνει η σύνταξη και σε ένα μήνα του βγαίνει η σύνταξη, δεν είναι δυνατόν να καθόμαστε εδώ τώρα και να μαλώνουμε. Εδώ τα καθαριστικά δεν μπορούμε να βγάλουμε. Αν επί 2 ή 3 χρόνια κρεμούν 100 ή 300.000. Τα καθαριστικά και δεν μπορούμε ακόμα να τα βγάλουμε του περασμένου Ιανουαρίου. Στο εξωτερικό, επί δεκαετίες βέβαια, υπήρχε ψηφιακό σύστημα και τα συστήματα και τα υπουργεία ήταν διασυνδεμένα μεταξύ τους. Πράγμα το οποίο στη χώρα δεν υπήρχε, ξεκίνησε από το ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή, σταδιακά ξεκίνησε μια διαδικασία. Αυτό το λέγαμε χθες. Στα σχολεία μας, στα δημοτικά, δεν υπάρχει WiFi. Δεν υπάρχουν υπολογιστές. Τι να λέμε τώρα. Δεν είχε πει ο Σαμαράς WiFi σε τώρα. Είχε πει. Λοιπόν. Όσο το είδαμε εμείς, το είδε και εκείνος. Να απαντήσουμε. Αλλά και εσείς όμως, 4,5 χρόνια δεν το φέρατε το WiFi στα σχολεία. Γιατί δεν το φέρατε. Είναι λίγο. Έχει παράπονο ο θυμητής με το WiFi. Γιατί να μην έχω, δεν είμαστε γονείς όλοι. Καταρχάς, επειδή το πάτε και εκεί, να θυμίσω την εσείς κριτική. Εσείς θα φέρετε WiFi στα σχολεία. Να θυμίσω την κριτική. Τε θυμάστε γιατί είστε δημοσιογράφος. Θα δώσετε τάμπλετ στα παιδιά. Θυμάστε τι τρολάρισμα. Να γίνουμε επιτέλους ένα σύγχρονο κράτος. Κάποιοι συλλόγοι που είναι πολύ σημαντικό αυτό. Θυμάστε τι τρολάρισμα είχε φάει ο κύριος Σαμαράς όταν είχε πει για το WiFi και όταν είχε δείξει τους δείκτες που συνδέουν την προσβασιμότητα στο διαδίκτυο με την ανάπτυξη. Τους δείκτες τους είδαμε, το WiFi δεν είδαμε. Το είδατε γιατί ο κ. Σαμαράς έπεσε για να σκιστούν τα μνημόνια. Και εκείνος δεν πρόλαβε. Το έκανε πίσω το τρολάρισμα. Το ρίξαν ή δεν το ρίξαν το Σαμαρά. Για να σκίσουν τα μνημόνια και για να χαρίσουν τα χρέη και για να περνάνε τα διόδια και να σπάνε τις μπάρες. Να σας πω, να μην κάνουμε στο παρελθόν. Αφήστε το παρελθόν. Αφήστε το παρελθόν. Πάμε στο σήμερα. Έχετε σκοπό νέα κυβέρνηση να φέρετε το. Νομίζω λοιπόν ότι στο κομμάτι τουλάχιστον της ψηφιοποίησης, στο κομμάτι του να γίνουμε ένα σύγχρονο κράτος, σας θυμίζω ότι ο κ. Πιερακάκης έχει πάρει σύμβουλο τον άνθρωπο που άλλαξε την Εσθονία και την έκανε πρότυπο. Στο δεν κομμάτι της ψηφιοποίησης. Πώς δεν απαντάω. Θα φέρετε το έχουμε WiFi στα σχολεία τώρα. Έχουμε πάρει τους ανθρώπους που έχουν αλλάξει χώρες προς την κατεύθυνση που πρέπει να αλλάξει η Ελλάδα και που έχουν να μας δώσουν τα καλύτερα δείγματα γραφής
και τους καλύτερους τρόπους για να αλλάξουμε επιτέλους πράγματα που πράγματι συμφωνώ ότι επί δεκαετίες θα έπρεπε να έχουν αλλάξει. Λοιπόν, επί δεκαετίες. Κάπου εδώ, κυρίε και κύριοι, φτάσαμε σε τέλος. Συγγνώμη, δύο λεπτάκια. Όχι, κάντε λάθος. Το ΚΕΙ είχε ξεκινήσει επί Μητσοτάκη και το παγώσατε. Η ψηφιακή ταυτότητα είναι τώρα επί πυρακάκι. Το τρένο Αθήνα Θεσσαλονίκη δεν έχει WiFi. Βλέπετε ότι κάθε βράδυ δεν μπορώ να του κάνω καλά. Ούτε το τρένο Αθήνα Θεσσαλονίκη δεν έχει WiFi. Το ψηφιακό. Σα ευχαριστώ για την υπομονή σα και που μείνατε μαζί μα. Καλό βράδυ, το ραντεβού μα αύριο στι 10 παρατέταρτο. Το παγώσατε, ψάξτε το.